Αγαπητοί συνάδελφοι, καλησπέρα. Να σας καλωσορίσω, να σας καλησπερίσω σε αυτό το κλινικό απεικονιστικό σεμινάριο σε σχέση με την οστεοπόρωση και να σας πω ότι χαίρομαι για μια ακόμα φορά που σας βλέπουμε στα μετεκπαιδευτικά μου μαθήματα. Η οστεοπόρωση, όπως γνωρίζετε, είναι πολύ συχνό πρόβλημα. Είναι διεπιστημονική η αντιμετώπιση και σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε συναδέλφους που ακριβώς υπογραμμίζουν αυτή την διεπιστημονικότητα και η κυρία Κότσα που τη γνωρίζετε ίσως περισσότεροι την ενδοκρινολόγο και τον κύριο Παναστασίου αλλά και συναδέλφους από πολύ μακριά όπως τον κύριο Χλαπουτάκη και φυσικά και συναδέλφους από κοντά όπως τον κύριο Σκουντούδη. Να τους ευχαριστήσω όλους που είναι εδώ μαζί μας, να πω πόσο προσβλέπουμε σε αυτά που θα μας πούνε και στην ευκαιρία που θα μας δώσουμε να έχουμε μια συνολική άποψη για το θέμα της οστεοπόρωσης και χωρίς άλλη καθυστέρηση θα παραδώσω το λόγο και το μικρόφωνο στον συνάδελφο τον κύριο Χρυσογονίδη που προεδρεύει. Σας ευχαριστώ πολύ. Κύριοι συνάδελφοι, καλησπέρα. Θα ξεκινήσουμε κατευθείαν για να μην χάνουμε τον χρόνο, τον πολύ λίγο χρόνο για όλους. Καλώ την κυρία Κότσα. Η κυρία Κότσα είναι αναπληρώτη καθηγήτρια της ενδοκρινολογίας για να αναπτύξει από την πλευρά της το θέμα της που αφορά την οστεοπόρωση ως προς την αιτιοπαθογένειά της και την παθολογική φυσιολογία της. Κύριε Κότσα, ευχαριστούμε πολύ που είστε μαζί μας. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου. Καταρχήν για την πρόσκληση. Ήταν έτσι πραγματικά από μια πολύ ευτυχισμένη στιγμή όταν πήρα την πρόσκληση των ακτινολόγων, γιατί εμείς έχουμε καιρό έτσι κι αλλιώς μια πολύ καλή συνεργασία με το τμήμα του ακτινολογικού του ΑΧΕΠΑ. Τώρα νομίζω ότι είπαμε ότι μπορούμε να μιλάμε από εδώ, άρα δεν χρειάζεται. Άρα σιγά σιγά για να μην καθυστερούμε να βάλουμε λίγο τις διαφάνειες. Εγώ λοιπόν είμαι ενδοκρινολόγος. Τώρα νομίζω ότι ξεκινώντας και κάνοντας την εισαγωγή στην οστεοπόρωση, θα καταλάβετε γιατί θεωρώ ότι η οστεοπόρωση είναι μια πάθηση στην οποία οι ενδοκρινολόγοι πρέπει να εμπλέκονται. Στην πραγματικότητα, όλα αυτά τα νοσήματα τα οποία τελικά έχουν επιπλοκές που αφορούν περισσότερους, μάλλον γιατρούς περισσότερες της μιας ειδικότητας, καταλήγουν με τους ασθενείς να περιπλανώνται μερικές φορές ψάχνοντας λύση. Και τα προβλήματα ξεκινούν και από τη διάγνωση, αλλά και συνεχίζονται στη διαχείριση. Εμένα όμως δέχτηκε λοιπόν να μιλήσω λίγο για τα εισαγωγικά, να πω δηλαδή την αιτιοπαθογένεια και την παθολογική φυσιολογία. Επομένως, μέσα στα επόμενα 20 λεπτά, να πούμε λίγο τι είναι η οστεοπόρωση, ποια είναι η συχνότητα. Ποια είναι η συχνότητα, θα πούμε λοιπόν, ποιοι κινδυνεύουν περισσότερο, ποιοι μηχανισμοί κάνουν τα οστά πιο εύθραυστα. Πώς εκτιμούμε τον καταγματικό κίνδυνο, δεν θα πω σε λεπτομέρειες για τη διάγνωση, γιατί υπάρχει άλλη εισήγηση και ούτε θα πω πολλά για την θεραπεία. Έναν αλγόριθμο μόνο για να καταλάβετε λίγο πόσο σημαντικά είναι όλα τα προηγούμενα που αφορούν τη διάγνωση και την εκτίμηση του καταγματικού κινδύνου. Λοιπόν, τι είναι η οστεοπόρωση? Όταν ένα φτάρνισμα μπορεί να προκαλέσει κάταγμα, αυτό είναι η οστεοπόρωση. Αυτό μας λέει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Οστεοπόρωσης. Επισήμως, η οστεοπόρωση χαρακτηρίζεται από χαμηλή οστική μάζα, με φυσιολογική όμως μετάλλωση και διαταραχή της μικροαρχιτεκτονικής δομής του οστού, με αποτέλεσμα αυξημένη ευθραυστότητα και αυξημένο κίνδυνο κατάγματος. Εγώ έτσι κάνω μερικές φορές έναν παραλληλισμό με το ζαχαρό διαβήτη και λέω ότι ο ζαχαρός διαβήτης μας ενδιαφέρει γιατί κάνει επιπλοκές και η οστεοπόρωση για τον ίδιο λόγο μας ενδιαφέρει. Άρα τελικά αυτό που μετράμε είναι ένας έμεσος δείκτης για το τελικό κακό σύμπτωμα που είναι φυσικά το κάταγμα. Τα οστά γίνονται πιο εύθραυστα και λιγότερο ανθεκτικά και επομένως αυξάνονται οι πιθανότητες του κατάγματος και αυτά λέγονται κατάγματα ευθραυστότητας ή οστεοπορωτικά κατάγματα. Η οστεοπόρωση είναι μια σιωπηλή νόσος. Δεν υπάρχουν φανερά συμπτώματα και εμφανή σημάδια της πάθησης μέχρι τελικά να συμβεί αυτό το κάταγμα. Στα άτομα που έχουν οστεοπόρωση, μια μικρή πτώση από την καθιστή θέση, μια απότομη κίνηση του σώματος, ένα σκύψιμο, μια έτσι, η άρση βάρους μπορεί να, γίνει, να είναι η αιτία για να γίνει ένα κάταγμα. Πού συμβαίνουν τα κατάγματα συνήθως στις περιοχές του ισχύου, της σπονδυλικής στήλης, του βραχίου ή του αντιβραχίου. Βέβαια, μπορεί να συμβούν οπουδήποτε, σε οποιοδήποτε σημείο του σκελετού. Επομένως, είναι πάρα πολύ σημαντική και η έγκαιρη διάγνωση και φυσικά η αντιμετώπιση. Γιατί όταν συμβαίνει ένα κάταγμα, αυτό προβλέπει μετέπτεται και το να συμβεί ένα επόμενο κάταγμα. Επομένως, η οστεοπόρωση είναι μια σιωπηλή νόσος, η οποία τελικά οδηγεί σε κατάγματα και είναι αυτά που θέλουμε να προλάβουμε. Τώρα, ποια είναι η συχνότητα της οστεοπόρωσης και ποιοι κινδυνεύουν περισσότερο. Αυτά είναι
δεδομένα πάλι που είναι από το, έτσι, από το Παγκόσμιο Οργανισμό Οστεοπόρωσης, καμιά φορά θεωρούμε ότι ξέρουμε το πρόβλημα. Στην πραγματικότητα φαίνεται ότι το 80% αυτών που πάσχουν δεν ξέρουν ότι πάσχουν από οστεοπόρωση. Τα τελευταία χρόνια έχει αυξηθεί πάρα πολύ η συχνότητα και αυξάνεται, ενώ νομίζουμε ότι είναι γυναικεία πάσχηση τόσο στις γυναίκες όσο και στους άντρες, τριπλασιάστηκε στους άντρες. Και εδώ δείτε τα νούμερα λίγο. Φαίνεται από το 2010 έως το 2040, 158 εκατομμύρια άνθρωποι το 2010, 319. Γερνάμε λοιπόν και επομένως ο σκελετός μας αδυνατίζει και τα οστά γίνονται πιο εύθραυστα. Έτσι λοιπόν μια στις τρεις γυναίκες και ένα στους πέντε άνδρες, ηλικίες 50 ετών και πάνω, θα πάθουν ένα οστεοπορωτικό κάταρμα. Πού συμβαίνουν τα κατάγματα? Ανάλογα με την ηλικία σε διαφορετικές θέσεις. Αυτός είναι και ο λόγος που ελέγχουμε σε διαφορετικές θέσεις την οστική μάζα. Έτσι λοιπόν σε νεότερες ηλικίες το κάταγμα κόλλες είναι το πιο συνηθισμένο και όσο προχωράει η ηλικία αυξάνεται η συχνότητα των καταγμάτων του ισχύου. Αυτό είναι επίσης δεδομένο από το Παγκόσμιο Οργανισμό Οστεοπόρωσης. Όταν τελικά συμβεί ένα κάταγμα, ακόμα και αν αυτό είναι συμπιεστικό, είναι μια αμφίκυλη παραμόρφωση, προκαλεί πόνο και μείωση του ύψους, γιατί κάθονται οι σπόνδυλοι και γίνεται μετά τελικά μια, έρχεται αυτή η χαρακτηριστική φωτική στάση, η καμπούρα. Φυσικά επηρεάζεται η ποιότητα ζωής, μειώνεται η ικανότητα των ατόμων να αυτοεξυπηρετηθούν, προκαλούνται προβλήματα στην καθημερινότητά τους και στην ικανότητα να εργαστούν. Το 33% των ασθενών με κάταγμα ισχύου χρειάζονται νοσηλεία και ένα χρόνο μετά το κάταγμα ισχύου μπορεί το 1/4 των ασθενών τελικά να πεθάνει εξαιτίας επιπλοκών που προέρχονται από το κάταγμα. Και είπαμε ήδη ότι η εμφάνιση ενός κατάγματος αυξάνει τον κίνδυνο να εμφανιστούν και άλλα κατάγματα. Αυτή είναι έτσι οπτικοποιημένη οι παράγοντες κινδύνου για κάταγμα. Θα κυκλοφορούμε αυτά σε εικόνες και για τους γιατρούς αλλά και για τους ασθενείς. Ένα κάταγμα που συμβαίνει σε ηλικία άνω των 50 ετών, ακόμα και αν πιστεύουμε ότι έγινε επειδή υπήρχε αιτία, ωστόσο αυτό αποτελεί παράγοντα κινδύνου για επόμενο κάταγμα και άρα χρήζει ελέγχου της πιθανότητας να υπάρχει οστεοπόρωση. Φυσικά όταν υπάρχει μείωση του ύψους, εννοείται όταν υπάρχει πρώην μηνόπαυση, όταν κάποιος ή κάποια, κυρίως γυναίκες, είναι αδύνατη σε όλη τη διάρκεια του, στο χαμηλό σωματικό βάρος, φυσικά παθήσεις που σχετίζονται με την οστεοπόρωση, όπως είναι η ρευματοειδής αρθρίτιδα, εδώ είναι και ο διαβήτης, ο καρκίνος του μαστού και κυρίως η θεραπεία για τον καρκίνο του μαστού ή του προστάτη, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Φάρμακα τα οποία σχετίζονται με την οστεοπόρωση, οικογενειακό ιστορικό, είναι πολύ σημαντικός παράγοντας και το οικογενειακό ιστορικό. Περίπου το 50% της προδιάθεσης βασίζεται στην κληρονομικότητα. Φυσικά η διατροφή, αλλά όχι μόνο η διατροφή τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή, αλλά σε όλη τη διάρκεια της ζωής. Ο τρόπος ζωής, η καθιστική ζωή, το κάπνισμα, η υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ, όλα αυτά αποτελούν παράγοντες κινδύνου. Και υπάρχει αυτό το ρυθματολόγιο, το οποίο έχει μεταφραστεί και στα ελληνικά και μπορείτε να το βρείτε εδώ πέρα σε αυτό το site που θα σας το βάλει. Και πρακτικά είναι ένας τρόπος για να βλέπω αν κάποιος εμπίπτει σε αυτές τις κατηγορίες και άρα πρέπει να ελεγχθεί για οστεοπόρωση. Τώρα, εδώ προβληματίστηκα πολύ πόσο βαθιά να πω στους μηχανισμούς και επειδή είπα ότι δεν μιλάω σαν ενδοκρινολόγους, θα τα πω βέβαια, αλλά θα τα πω όσο πιο τέλος πάντων απλά και κατανοητά γίνεται. Είπαμε ότι ο οστεοπόρος προκαλεί απώλεια οστικής μάζας, οστική ευθραυστότητα και κατάγματα. Αυτό λοιπόν είναι ένα φυσιολογικό οστό και εδώ βλέπετε πώς γίνεται το οστό, ήταν οστεοπορωτικό. Τι είναι αυτό λοιπόν που κάνει δυνατό ένα οστό? Δεν είναι μόνο η οστική μάζα, αλλά είναι κυρίως και η ποιότητα του οστού, μάλλον είναι το άθροισμα και το ιδιό και αυτό δίνει την οστική αντοχή. Αυτό λοιπόν το μετράμε. Αυτά όλα δεν τα μετράμε, τουλάχιστον με τις συμβατικές μεθόδους που χρησιμοποιούμε στην καθημερινή κλινική πράξη. Δεν μπορούμε λοιπόν να δούμε την αρχιτεκτονική, τη γεωμετρία, τη μικροαρχιτεκτονική. Δεν μπορούμε να δούμε το turnover. Έχουμε οστικούς δείκτες, αλλά έχουν πολλά μειονεκτήματα. Δεν μπορούμε να δούμε αυτό, δηλαδή το πώς συσσωρεύονται οι ζημίες και πόσο μειώνεται η ικανότητα επανόρθωσης και τα μικροκατάγματα. Δεν μπορούμε να δούμε την εκμετάλλωση, αλλά και τη θεμέλια ουσία. Επομένως, υπάρχουν μειονεκτήματα στον τρόπο που αξιολογούμε την οστεοπόρωση. Τώρα, γιατί συμβαίνει η οστεοπόρωση, δύο κουβέντες
Το οστό είναι ένας ζωντανός ιστός, έχει κύτταρα λοιπόν, τα οποία λειτουργούν και λειτουργούν έτσι σε πολύ αρμονική συνεργασία. Έχουμε τον οστεοκλάστη, ο οποίος προέρχεται από πρόβλημα με συμφυματικά κύτταρα και είναι το κύτταρο το οποίο φτιάχνει ωστό, βγάζει έτσι τη θεμέλιο και το κολαγόνο και προκαλεί την έναρξη της επιμετάλλωσης. Και μετά είναι οι οστεοκλάστες. Οι οστεοκλάστες είναι τεράστια κύτταρα που μοιάζουν με τα μακροφάγα και τα οποία ενεργοποιούνται και αρχίζουν να καταβολίζουν το οστό. Και υπάρχουν αυτοί οι τρεις παράγοντες που εγώ λέω ότι είναι ο καλός, ο κακός και ο άσχημος. Και αν ο κακός και ο άσχημος ενωθούν εδώ στην επιφάνεια του οστεοκλάστη, καήκαμε, γιατί αρχίζει και ενεργοποιεί το οστεοκλάστη και καταβολίζει το οστό. Οπότε υπάρχει ο καλός, ο οποίος προσπαθεί να τους χωρίσει αυτούς τους δύο και τέλος πάντων να μειώσει αυτόν τον καταβολισμό. Αυτοί λοιπόν είναι παράγοντες που συμβάλλουν πάρα πολύ στην ενεργοποίηση και στη μείωση της ενεργοποίησης των οστεοκλαστών. Και είναι παράγοντες που προέρχονται από τους οστεοκλάστες. Άρα το ένα κύτταρο ελέγχει τη λειτουργία του άλλου. Και υπάρχουν αυτές οι μονάδες οστικής ανακατασκευής, όπου τι γίνεται, αφού ξεκινήσει αυτή η διαδικασία σε μια τέτοια μονάδα, αρχικά απορροφά το αστό από τους οστεοκλάστες, μετά πάνε και γεμίζουν αυτή την κοιλότητα οι οστεοκλάστες και αρχίζουν και αναποθέτουν θεμέλια ουσία και μετά γίνεται επιμετάλλωση και κλείνει αυτή η τρύπα και μετά ανοίγει μια άλλη τρύπα κάπου αλλού και αυτό γίνεται συνέχεια. Και είναι γεμάτο τέτοιες τρύπες το οστό, οι οποίες όμως είναι πολύ μικρές και δεν φαίνονται και όταν αυξάνονται τότε μειώνεται η οστική πυκνότητα. Τώρα, υπάρχει και αυτό η μυϊκή φόρτιση. Αυτή η θεωρία ότι τα οστά προσαρμόζονται στη μυϊκή φόρτιση είναι πολύ παλιά και διατυπώθηκε πρώτο το 1638 ότι το σχήμα των οστών σχετίζεται με τη φόρτιση και το 1892 ότι προσαρμόζονται και αντιδρούν στη φόρτιση, άρα δεν είναι καινούργιο, όμως δεν ξέρανε το μηχανισμό. Ο μηχανισμός λοιπόν είναι αυτός που περνάει μέσα από τα οστεοκύτταρα. Τα οστεοκύτταρα είναι η εξέλιξη των οστεοβλαστών, τα οποία πάνε και κλείνονται μέσα εκεί στο κόκαλο και έχουν τέτοια τοποθέτηση ώστε να ανοιχνεύουν το μηχανικό στρες και ή την έλλειψη του μηχανικού στρες και αυτό να το μεταφράζουν σε βιοχημικά μηνύματα στα κύτταρα ή στην οστική επιφάνεια. Υπάρχουν δηλαδή τρόποι με τους οποίους τα οστεοκύτταρα μπορούν με παράγοντες που παράγουν, όπως είναι ο Ραγκλάιγκαν ή η σκληροστήνη, να ελέγχουν τόσο την, ας πούμε, την ορίμανση των οστεοκλαστών, όσο και τον αριθμό των οστεοκλαστών και τη συνεργασία μεταξύ τους. Και αυτό γίνεται, αυτό το σύστημα είναι πάρα πολύ σημαντικό, το σύστημα Wien-Witt-Catenin, σε πάρα πολλά δικά μας έτσι, ενδοκρινικά συστήματα εμπλέκεται και έχει να κάνει και εδώ και με την αύξηση των οστεοκλαστών και με την παραγωγή των οστεοκυτάρων. Τώρα, οστική ανακατασκευή. Αυτές λοιπόν οι οστικές μονάδες, αυτές οι τρύπες που σας είπα, δηλαδή αυτοί οι μονάδες οστικής αναλλαγής, έχουν μια διάρκεια ζωής 6 με 9 μήνες, έχουν μια συγκεκριμένη ταχύτητα με την οποία λειτουργούν φυσιολογικά και πόσο θα την καθιστούν. Χρόνο ζωής των οστεοκλαστών 2 εβδομάδες, των οστεοβλαστών 3 μήνες και το χρονικό διάστημα μεταξύ διαδοχικών κύκλων στο ίδιο σημείο 2 με 5 χρόνια. Δηλαδή, αν γίνει μια φορά, μετά θα αργήσει να ξαναγίνει στο ίδιο σημείο. Γενικά όμως, επειδή αυτό γίνεται συνέχεια, τελικά το 10% του σκελετού ανακατασκευάζεται κάθε χρόνο. Τώρα, το πήγα πολύ πάνω. Αυτό που πρέπει να θυμόμαστε λίγο για να καταλαβαίνουμε και τις μετρήσεις οστικής πυκνότητας που παίρνουμε, είναι αυτό το τυπικό πρότυπο του πώς αλλάζει η οστική πυκνότητα στη διάρκεια της ζωής. Μέχρι περίπου την ηλικία των 30, 25 με 30, γενικά αυξάνεται. Οπότε εδώ έχουμε την κορυφαία οστική μάζα, η οποία διατηρείται για λίγο σταθερή και μετά αρχίζει και μειώνεται και στις γυναίκες μειώνεται απότομα στην εμμηνόπαυση και μετά ακολουθεί μια σταδιακή πτώση. Άρα, εδώ είναι η κορυφαία οστική μάζα. Επομένως, όταν μετράμε οστική πυκνότητα σε νεότερες ηλικίες, πρέπει να θυμόμαστε λίγο αυτόν τον περιορισμό. Ειδικά όταν κάνουμε τις συγκρίσεις και όταν χρησιμοποιούμε τα T και τα Z-score, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα, μέχρι τα 30 περίπου αυξάνεται ο σκελετός και αυτή βέβαια η αύξηση ευνοείται από την επαρκή πρόσληψη ασβεστίου, βιταμίνης D, αλλά και από την άσκηση και από το φυσιολογικό σωματικό βάρος. Και μετά η οστική απώλεια αρχίζει εκεί γύρω στα 30. Με τι σχετίζεται η μέγιστη οστική μάζα, σας είπα ήδη πάρα πολύ σημαντικό το τι οικό καλήθαν οι γονείς μας. Έτσι, από τη φυσική δραστηριότητα, τη δίαιτα, άλλες παρτίες, τον τρόπο ζωής, κάποια φάρμακα που παίρνουμε. Και όπως βλέπετε,
τόσο σε γυναίκες όσο και σε άντρες, όσο περνάει η ηλικία μειώνεται η οστική μάζα και όσο μειώνεται η οστική μάζα αυξάνεται ο καταγραφικός κίνδυνος. Έτσι λοιπόν, όπως λέμε, στην ηλικία των 80, γι' αυτό και εκεί σταματάμε να χρησιμοποιούμε το T-score και αρχίζουμε και χρησιμοποιούμε το Z. Πια το T-score έχει φτάσει στο μείον 2,5 στο μέσο όρο. Όλες λοιπόν οι γυναίκες, μάλλον ο μέσο όρο των γυναικών άνω των 80, έχει πια αυξημένο κίνδυνο καταγραφικού. Είναι λίγο διαφορετικά τα κόκαλα επίσης στην νεαρή και στην προχωρημένη ηλικία και φαίνεται εδώ πέρα όσο περνάει η ηλικία τι πλεονεκτή και τι μειονεκτή. Έτσι λοιπόν όσο προχωράει η ηλικία φαίνεται ότι αυξάνεται η πιθανότητα να εμφανιστεί οστεοπόρωση στο φλοιώδες οστούν, δηλαδή στο ισχύο, ενώ σε μικρότερες ηλικίες η πιθανότητα είναι περισσότερο για το στρογγόδες οστούν, άρα για την οστική μοίρα της σπονδυλικής στήλης. Λοιπόν, εδώ τώρα πάλι σας είπα αυτούς τους παράγοντες και βέβαια δεν είναι οι μόνοι. Είναι αυτό που παράγει, γιατί είπαμε, από τα κύτταρα το οστικά. Έχουμε όμως και τη φλεγμονή. Επομένως, παράγοντες που παράγονται και για άλλους λόγους. Ας πούμε, ένα χρόνιο ρευματικό νόσημα που έχουμε αυξημένη παραγωγή φλεγμονωδών κυτοκινών μπορεί να προδιαθέτει σε οστεοπόρωση και μερικές φορές εκεί έχουμε και τοπικά αυξημένη οστεοπόρωση. Τώρα, τους τύπους. Πρωτοπαθή οστεοπόρωση, βέβαια, γιατί στην δευτεροπαθή τα πράγματα είναι άλλα και μετά έχουμε άλλε ηλικίε. Πιο πολλέ φορέ είναι πρωτοπαθή οστεοπόρωση. Ο τύπο 1 είναι απορρίψη στρογγόνων και εμφανίζεται στι γυναίκε στην εμμηνόπαυση. Ο τύπο 2 είναι ηλικιακή εξελικτική οστεοπόρωση. Λοιπόν, ότι μετά τα 35 έτσι κι αλλιώ πέφτει ο στοιχημάζα. Βέβαια, για να φτάσουμε να κάνουμε αυτή την οστεοπόρωση, πρέπει να είναι πιο προχωρημένη ηλικία. Στην πρώτη περίπτωση είναι η έλλειψη των ιστρογόνων. Τα εστρογόνα τι κάνουν? Τα εστρογόνα ευνοούν την απόπτωση των οστεοκλαστών, δηλαδή μάλλον μειώνουν την επιβίωση των κυττάρων που καταστρέφουν το οστό. Η ανεπάρκεια των εστρογόνων προκαλεί τοπική απελευθέρωση προσταγλανδινών, υδερλευκίνη 6 και υδερλευκίνη 1, που διαγέρουν την οστική απορρόφηση, αυξάνουν την παραγωγή των καλών κυττοκινών από τους οστεοκλάστες και βέβαια. Γενικά, η ανεπάρκεια των εστρογόνων ή η οθικτομία αυξάνει την παραγωγή κυτοκινών από τα μονοκύτταρα και το μυελό των οστών, που οδηγεί σε αύξηση τη πρωτολόγηση των οστοκλαστών. Με λίγα λόγια, τα εστρογόνα κάνουν καλή δουλειά και την κάνουν με πολύπλοκους μηχανισμούς, όλους αυτούς εδώ, με τελικό αποτέλεσμα να μειώνεται η οστική ανακατασκευή. Και εδώ βλέπετε λίγο, είναι εδώ που τα ιστρογόνια δράση τους είναι αρνητική και εδώ που η δράση τους είναι θετική. Αυτό είναι αυτό που σας είπα. Ο καλός, οστεοπροτεζερίνη. Φαίνεται ότι τα ιστρογόνια έχουν θετική δράση. Άρα τελικά τα ιστρογόνια δρούν θετικά. Και η μεγαλύτερη αποσταθεροποίηση είναι κυρίως εκεί που σταματάει απότομα η παραγωγή των ιστρογόνων. Πέρα λοιπόν από όλες αυτές τις επιπτώσεις που έχει στα βιοχημικά αυτά σήματα, υπάρχει αυτή θεωρείται μηχανοστάτη, που είναι αυτό με τον οποίο, αυτός ο οποίος ρυθμίζει τον τρόπο με τον οποίο δέχονται τα μηχανικά ερεθίσματα τα κόκαλα. Φαίνεται λοιπόν ότι αυτή η απότομη απόσταση των ιστρογόνων αποδιοργανώνει και τον μηχανοστάτη τουλάχιστον παροδικά για να επανέλθει αργότερα όταν πια είναι σταθερή κατάσταση η έλλειψη των ιστρογόνων. Άρα εκείνη η πρώιμη φάση είναι και πιο σημαντική. Και μετά έχουμε τη γεροντική οστεοπόρωση σε γυναίκες και σε άντρες. Τέταρτη με πέμπτη δεκαετία της ζωής μέχρι την ένατη και δέκατη δεκαετία όσο ζήσουμε. Βραδύ απώλεια και συμπαγούς και στρογγόδους, όσο μεγαλώνουμε περισσότερους συμπαγούς, εμέρισε μειωμένη απορρόφηση ασβεστίου, αρνητικό ισοζύγιο ασβεστίου που μπορεί να οφείλεται και σε αυτό εδώ, το οποίο δεν ξέρω πόσο το αξιολογείται, αλλά αν και ζούμε σε μια χώρα ηλιόλουστη, η βιταμίνη D γενικά στον πληθυσμό είναι σε ανεπάρκεια και όσο μεγαλώνουμε, το δέρμα χάνει και την ικανότητα παραγωγής βιταμίνης D μετά την έκρηξη στον ήλιο. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα, αυτό το αρνητικό ισοζύγιο ασβεστίου, μια αυξημένη παραφορμόνη και γενικά με την ηλικία ξέρουμε ότι πέφτουν και αυτοί οι αυξητικοί παράγοντες, οι οποίοι εξαρτούνται από την αυξητική ορμόνη. Έχουμε δηλαδή αυτό που λέμε σωματόπαυση. Και επομένως όλο αυτό, ο δευτεροπαθής υπερπαραθυρεωτισμός και μια ήπια ανεπάρκεια της αυξητικής ορμόνης που παρατηρείται στη μεγάλη ηλικία, οδηγούν τελικά σε αυτό που είναι η γεροντική οστεοπόρωση. Λοιπόν, εδώ τώρα είναι αυτό. Προσπάθησα λίγο να βάλω τους μηχανισμούς, αλλά δεν θα παραμείνω πολύ. Απλώς θέλω να πω ότι εδώ που λείπουν τα ιστρογόνα, εδώ επειδή αυξάνεται η οστική αναλλαγή, η παραθορμόνη δεν συμμετέχει τόσο πολύ. Και οι μηχανισμοί είναι κυρίως λόγω της απόστασης των ιστρογόνων. Εδώ τώρα που έχουμε περάσει πια στο δεύτερο στάδιο και
η παραθερμό είναι αυξημένη επειδή υπερέχει το έρημα του ασβεστή, αυτός ο δευτεροπαθής υπερπαραθυρετισμός και η έλλειψη της βιταμίνης D γίνονται πολύ σημαντικά. Τώρα, πώς εκτιμούμε τον καταρματικό κίνδυνο. Εσείς θα μετρήσετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εσείς θα πείτε παρακάτω, μάλλον θα ακουστεί από τους επόμενους ομιλητές, για τις μεθόδους μέτρησης της οστικής πυκνότητας. Ωστόσο, πέρα από αυτό που θα δούμε, δηλαδή τις συσκευές μέτρησης της μεθόδους μέτρησης οστικής πυκνότητας και το πώς ορίζεται η οστοπόρωση με βάση το T-score που είναι η σύγκριση με τη μέγιστη οστική μάζα του μέσου όρου νέων ατόμων και βέβαια τα όρια για τον ορισμό του καθάρματος, πρέπει να ξέρουμε ότι αυτός ο τρόπος έχει κάποιους περιορισμούς. Ότι δεν λαμβάνει υπόψη άλλους καθοριστικούς παράγοντες της σταθερότητας του οστού και δεν λαμβάνει υπόψη το μεγαλύτερο κίνδυνο καθάρματος σε γυναίκες μεγαλύτερης ηλικίας που δεν εξαρτάται μόνο από την οστική μάζα, αλλά και από όλους αυτούς τους παράγοντες κινδύνου. Με γενετικοί παράγοντες, περιβαλλοντικοί παράγοντες, κάπνισμα, χρήση αλκοόλ, έλλειψη άσκησης, αδύνατη κατασκευή σκελετού, δίαιτα φτωχή σε ασβέστιο, μειωμένη σύνθεση βιταμίνης D από το δέρμα, πρώιμη μηνόπαυση, μεγάλες περιόδους αμυνόριας, φάρμακα, γλυκοκορτικοειδή, αντιεπιλεπτικά, θυροξίνη, αντιπληκτική θεραπεία, όλα αυτά επηρεάζουν. Άρα εμείς όταν βλέπουμε μία ασθενή, έναν ασθενή με οστεοπόρωση, αρχίζουμε και σκεφτόμαστε έτσι ένα σωρό από παράγοντες και τα βάζουμε σε μια σειρά. Δηλαδή, βλέπουμε την ηλικία, ρωτάμε για την ηλικία της εμμηνόπαυσης, βλέπουμε αν υπάρχουν άλλοι παράγοντες κινδύνου. Σκεφτόμαστε αν υπάρχει αυξημένη οστική απώλεια, καμιά φορά το εκτιμούμε αυτό και με βάση οστικούς δείκτες. Μετράμε βέβαια την οστική μάζα και βέβαια κοιτάμε και αν υπάρχουν και κατάγματα και προσπαθούμε λίγο να δούμε αν αυτά τα κατάγματα συσχετίζονται με αυτό, δηλαδή με την οστική μάζα. Ή αν υπάρχουν και άλλοι παράγοντες που μπορεί να ευνοούν τις πτώσεις. Και αυτό ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα είναι στο διαβήτη, όπου στο διαβήτη, παρόλο που η οστική μάζα δεν είναι μικρότερη, στο διαβήτη τύπου 2, φαίνεται ότι ο καταγματικός κίνδυνος είναι μεγαλύτερος. Και βλέπετε πόσο προοδευτικά αυξάνεται με την ηλικία ο καταγματικός κίνδυνος και πόσο τη διαφορά υπάρχει στα άτομα με διαβήτη σε σχέση με τα άτομα τα οποία δεν έχουν διαβήτη. Γι' αυτό λοιπόν εμείς χρησιμοποιούμε το φράξ. Το φράξ φτιάχτηκε στο ΣΕΦΗ. Εγώ είχα τη χαρά να είμαι εδώ. Ήμουνα λοιπόν μαζί με τον Ρίτσαρντ Ίστελ και στο τμήμα του Κάνης και εκεί έκανα και το μεταπτυχιακό μου. Σε αυτό το τμήμα της κλινικής βιοχημείας που ήταν υπεύθυνος αυτός ο καθηγητής, ο οποίος έβγαλε αυτή τη μηχανή εκτίμησης του καταγματικού κινδύνου. Τι μας λέει λοιπόν εδώ. Μας λέει ότι... Δεν ξέρω αυτό πόσο το βλέπετε, μάλλον δεν το βλέπετε και πολύ. Αυτό λοιπόν είναι ένα εργαλείο υπολογισμού, το οποίο παίρνει υπόψη του καταρχήν την ηλικία, είναι πολύ σημαντική λοιπόν η ηλικία, παίρνει υπόψη του το φύλλο, παίρνει υπόψη του το βάρος, είναι πολύ σημαντικό εδώ πέρα το βάρος, και στη συνέχεια κάποιους παράγοντες κινδύνου. Δηλαδή, αν υπάρχει κάταγμα προϋπάρχων, αν υπάρχει κάταγμα στην οικογένεια, αν κάποιος καπνίζει, αν λαμβάνει κορτικοειδή, αν έχει ρευματοειδή αρθρίτιδα από τα νοσήματα τα άλλα, σε αυτή τη μηχανή, σε αυτό το εργαλείο υπολογισμού, υπάρχει μόνο η ρευματοειδή αρθρίτιδα. Και τι μας βγάζει ένα κίνδυνο, ο οποίος είναι κίνδυνος για μείζωνο στο δεκαετή κίνδυνο, για μείζωνο στο προοπτικό κάταγμα, οποιοδήποτε δηλαδή, και για κάταγμα ισχύου. Τώρα θα μου πείτε, αυτά είναι δύο νούμερα. Στη συνέχεια, κάθε πληθυσμός, κάθε χώρα, κάθε περιοχή είναι υποχρεωμένη να ορίσει τι θεωρείται για την συγκεκριμένη περιοχή αυξημένος καταγματικός κίνδυνος. Και εδώ βλέπετε αυτά που ισχύουν για την Ελλάδα. Για άτομα μέχρι 75 ετών, για να ξεκινήσουμε θεραπεία είναι αυτό και το φράξ εφαρμόζεται μόνο σε ανθρώπους που δεν έχουν λάβει ποτέ θεραπεία για οστεοπόρωση. Άρα ναΐβ από αντιοστεοπορωτικά φάρμακα ασθενής. Λοιπόν, τα όρια για έναρξη θεραπείας είναι 2,5% για κάταγμα ισχύου, δεκαετής κίνδυνος 2,5% και 10% για μείζωνο στο προοπτικό κάταγμα. Ενώ για άτομα πάνω από τα 75, 5% για κάταγμα ισχύου και 15% για μείζωνο στο προοπτικό κάταγμα. Άρα, αυτό το κάνουμε όταν δεν υπάρχει οστεοπόρωση, δηλαδή έχουμε ένα T-score το οποίο δεν είναι μικρότερο από το 2,5, αλλά κάνουμε το φράξ και βλέπουμε τον καταγματικό κίνδυνο. Επομένως, θεραπεία θα δώσουμε εμείς, είτε αν έχουμε οστεοπόρωση, είτε αν έχουμε αυξημένο καταγματικό κίνδυνο.
προσπαθώ τώρα. Ωραία. Το FRAX φαίνεται ότι έχει προβλέπει καλά και σε πιο ειδικές ομάδες ασθενών, όπως είναι ασθενείς με διαβήτη. Απλώς σε αυτές τις ομάδες μερικές φορές υποτιμά τον καταθλιπτικό κίνδυνο. Δηλαδή, κανονικά φαίνεται ότι αν κάνουμε εκτίμηση σε σχέση με ό,τι συμβαίνει πραγματικά, το FRAX μας δίνει λίγο χαμηλότερο κίνδυνο. Γι' αυτό το λόγο και προτάθηκε από τους ειδικούς της οστεοπόρωσης, όταν έχουμε ασθενή με διαβήτη, να κάνουμε ένα τικ εκεί που λέει ρευματοειδή αρθρίτιδα. Να θεωρείται δηλαδή ισότιμος ο διαβήτης με τη ρευματοειδή αρθρίτιδα, για να μπορούμε να προβλέψουμε λίγο καλύτερα από το να το χάνουμε αυτό. Και δύο κουβέντες για το TBS, το οποίο θέλουμε πάρα πολύ να μας το υπολογίζετε και το δικό μας το μηχάνημα το κάνει. Θέλω να πω ότι το δικό μας το μηχάνημα το μελετήσαμε και το παραγγείλαμε με πολύ μεγάλη προσοχή, θυμάται ο κ. Χρυσογονίδης. Ωραία. Το TPS λοιπόν τι είναι? Είναι ένα software το οποίο μπορεί να εκτιμήσει τη μικροαρχιτεκτονική. Εντάξει, δεν είναι ένα σκόρ, αλλά είναι τέλος πάντων μια πιο καλή εκτίμηση της μικροαρχιτεκτονικής, βασιζόμενο σε αυτό που εκτιμάει σαν την σύνθεση του σπογγόδου σωστού. Οπότε, εάν έχουμε και το TBS, τότε μπορούμε, υπάρχουν αλγόριθμοι που μπορούμε να τροποποιήσουμε το FRAX και τελικά να δούμε αν ο κίνδυνος αλλάζει. Έτσι λοιπόν, εδώ που μας βγάζει για μείζωνα στο προτικό 13%, αν έχουμε το TBS, μπορεί τελικά αυτό να γίνει 16%. Για το 0,7 να γίνει 1. Άλλες φορές αυτό δεν αλλάζει. Η διαχείριση μερικές φορές όμως μπορεί και να την αλλάξει. Ωραία, και εδώ εγώ θα τελειώσω και θα πω ότι αφού πια μας κάνετε εσείς ό,τι μπορείτε και κάνουμε και εμείς ό,τι μπορούμε με το FRAX και κάνουμε και όλα αυτά γιατί και εκτιμήσουμε σωστά, μετά πάμε στη θεραπεία της οστεοπόρωσης, η οποία και πάλι έχει διαβαθμίσεις και έχουμε φάρμακα τα οποία είναι αντιοστεοπλαστικά και φάρμακα που είναι οστεοπαραγωγικά. Γενικά όμως με την οστεοπόρωση δεν έχουμε πάρα πολλές επιλογές, οπότε πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί και στο στάδιο που θα εφαρμόσουμε τη θεραπεία, αλλά και κυρίως, όπως λέω εγώ, στο ότι ταυτόχρονα θέλει και διαχείριση των παραγόντων κινδύνου που έχουν να κάνουν με την καθημερινότητα. Η οστεοπόρωση, όπως και ο διαβήτης, είναι νόσος του τρόπου ζωής, άρα η βάση της θεραπείας πάντα είναι η σωστή διατροφή και η άσκηση και η αποφυγή των παραγόντων από την καθημερινότητα που προδιαθέτουν σε πτώσεις ή σε αυξημένη οστική απορρόφηση και στη συνέχεια, βέβαια, η σωστή παρακολούθηση και η θεραπεία. Αυτά. Σε ευχαριστώ. Κυρία Κότσα, ευχαριστούμε πολύ για την τόσο συμπυκνωμένη και καλά κατανοητή παρουσία σας. Ήθελα να πω ότι αν κάποιος από τους φυσική την παρουσία παρόντας να κάνει κάποια ερώτηση στην κυρία Κότσα. Ναι, φυσικά. Όπως επίσης και οι συνάδελφοι από το διαδίκτυο θα μπορούσαν να υποβάλουν σε ερωτήσεις τους κ. Αστρινίδης, ίσως στο τέλος, η κυρία Κότσα θα σχολιάσει. Θα μπορούσε να μας δώσει. Να μας δώσει θα μπορούσαν ίσως και στο chat αν θέλουν. Στο chat δεν μπορούμε να τα δούμε, αν δηλαδή υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις, αλλά νομίζω ίσως οι περισσότερες ερωτήσεις θα βγουν και στην πορεία. Πάντως να θυμάστε, κύριε συνάδελφοι, ότι μέχρι τέλος της συνεδρίας αυτής θα έχετε το δικαίωμα να υποβάλλετε ερωτήσεις. Σκεφτείτε το και είναι μια ευκαιρία, γιατί έχουμε καθόλου ειδικούς ομιλητές και είναι κρίμα να μην απαντώνται ερωτήσεις που μας υπάρχουν μέσα μας. Δεν υπάρχει κάποια ερώτηση. Έχουμε δυνατότητα να δούμε μικρόφωνο. Οπότε προχωράμε στο επόμενο. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Παναστασίου, τον Μανώλη, να μας παρουσιάσει τεχνικές οστεοπυκνομετρίας με μέθοδο DEXA. Ο κύριος Παναστασίου είναι ο φυσικός μας. Λοιπόν, να ευχαριστήσω και εγώ με τη σειρά μου το Εργαστήριο Ακτινολογίας και όλους τους διοργανωτές αυτών των μαθημάτων για την πρόσκληση. Είναι πολύ μεγάλη μου χαρά να συμμετέχω. Και ο τίτλος είναι «Τεχνικές οστεοπυκνομετρίας με την DEXA». Οπότε αποφάσισα και σαν ακτινοφυσικός θα αλλάξουμε λίγο κλίμα, θα αλλάξουμε λίγο πεδίο και θα μιλήσουμε λίγο για φυσική, λίγο για το πώς γίνεται η μέτρηση της απορροφησιομέτρησης με την DXA, τι μετράμε, τι δείκτες μπορούμε να παράγουμε και σαν ακτινοφυσικός θα μου επιτρέψετε να πω και δύο κουβέντες για τις δόσεις που έχει το μηχάνημα, παρόλο που είναι πάρα πολύ μικρές, αλλά δεν μπορώ, έτσι είναι, το απαιτεί η ειδικότητα. Λοιπόν, τι είναι καταρχάς η DXA? Είναι καταρχάς τα αρχικά από τις λέξεις Dual Energy X-Ray Absorptiometry, δηλαδή απορροφησιομετρία με ακτίνες χ διπλής ενέργειας.
Παλιά τη λέγαμε DEXA, είχε και ένα έψιλον δηλαδή εδώ, ανάμεσα από το Energy. Τώρα τελευταία το έχουν καταργήσει το έψιλον. Έχει επικρατήσει να λέγεται DXA, αλλά θα με ακούσετε και εμένα να το λέω DEXA, γιατί είναι πιο εύκολο στο λόγο. Δεν είναι η μοναδική τεχνική DEXA που μπορούμε να κάνουμε οστεοπυκνομετρία. Είναι μετεξέλιξη. Υπήρχε πρώτα η απορροφησιομετρία με single energy, με μία ενέργεια, με μονή ενέργεια δηλαδή, όπως και η διπλής ενέργειας φωτονιακή απορροφησιομετρία, που δεν χρησιμοποιούσε ηλεκτρική εκτινοχή, αλλά ένα ραδιενεργό, μια ραδιενεργό πηγή που εξέβη φωτόνια σε δύο ενέργειες. Όταν ήρθε όμως πια η DEXA, σχεδόν οι άλλες δύο έχουν ατονίσει εντελώς. Οπότε όταν, όταν μιλάμε για οστεοπυκνομετρία πια, συνήθως μιλάμε για DEXA. Είναι λοιπόν μια απεικονιστική τεχνική με ακτίνε χ. Χρησιμοποιείται κυρίως για τον προσδιορισμό της μάζας ενός υλικού, ενώ υπάρχει και ένα άλλο υλικό ταυτόχρονα, παρουσία ενός άλλου δηλαδή. Και πώς το κάνει αυτό? Μέσω της γνώσης του τρόπου με τον οποίο τα δύο υλικά εξασθενίζουν τις ακτίνες χ δύο διαφορετικών ενεργειών. Είναι μία μέθοδος που είναι πολύ ευρέως διαδεδομένη. Υπάρχουν πάρα πολλά μηχανήματα DEXA πια και στη χώρα μας και παντού στον κόσμο, πάρα πολλά. Είναι εύχρηστη μέθοδος. Έχει αρκετά καλή επαναληψιμότητα στις μετρήσεις. Σχετικά μικρό χρόνο εξέτασης, ειδικά με τα καινούργια συστήματα της Κρέσβης Βεντάλιας, τα Fan Beam δηλαδή και όχι τα Pencil Beam. Και επίσης έχει, όπως είπα και πριν, πολύ χαμηλή δόση ακτινοβολίας. Τα πλεονεκτήματα λοιπόν της μεθόδου αυτής είναι όλα αυτά. Σίγουρα έχετε δει όλοι πώς είναι ένα σύστημα DEXA. Αυτό είναι σαν αυτό που έχουμε και εμείς στο ΑΧΕΠΑ. Και ο μόνος λόγος που το δείχνω είναι γιατί, όντας και περισσότεροι από εσάς ακτινολόγοι, έχετε συνηθίσει η κεφαλή του μηχανήματος να είναι και η λιχνία. Στα DEXA μηχανήματα η λιχνία είναι από κάτω. Εδώ είναι οι ανιχνευτές. Αυτό είναι ο μόνος λόγος που το δείχνω εδώ, γιατί πολλές φορές γίνεται αυτή η σύγχυση. Βλέπουμε το μηχάνημα, βλέπουμε την κεφαλή, βλέπουμε και εδώ το φωτάκι που ανάβει όταν οι ακτίνες χ είναι on. Και πολλοί κόσμος νομίζουν ότι εδώ πέρα πάνω είναι η λιχνία των ακτίνων χ. Η λιχνία των ακτίνων χ είναι κάτω. Και εδώ είναι οι ανιχνευτές. Να λοιπόν σε τομή περίπου από τι αποτελείται ένα σύστημα τέτοιο DEXA. Εδώ λοιπόν κάτω είναι η λιχνία των ακτίνων χ, κάτω το κρεβάτι. Υπάρχει ένα διάφραγμα το οποίο σχηματίζει μία δέσμη ακτίνων χ. Ας πούμε τώρα αρχικά ότι είναι μία δέσμη τύπου μολυβιού, μία pencil beam, μία πολύ λεπτή δέσμη λοιπόν, η οποία περνάει από το κρεβάτι, στο οποίο κρεβάτι πάνω κάθεται, ξαπλώνει ο εξεταζόμενος. Και η δέσμη, αφού διέλθει μέσα από το σώμα του εξεταζόμενου, που έχει και μαλακούς ιστούς και οστά, εξασθενίζει και πάλι περνάει από ένα διάφραγμα και φτάνει σε έναν ανιχνευτή, ο οποίος μετράει την ένταση της εξασθενημένης δέσμης και από τον ακτινοχή, άρα μετράει στην ουσία την εξασθένιση, την απορρόφηση που έχει υποστεί αυτή η δέσμη καθώς έχει περάσει από το σώμα. Μετράμε λοιπόν την εξασθένιση, αλλά όχι μιας δέσμης, δύο δεσμών ακτίνων χ, διαφορετικών ενεργειών, καθώς διαπερνούν μια περιοχή στο σώμα που έχει και μαλακούς ιστούς και οστό. Αυτό είναι αυτό που μετράει το μηχάνημα. Ο ανιχνευτής αυτός μετράει ακριβώς αυτό το πράγμα. Δεν θα σας ζαλίσω πολύ με τύπους, γιατί ξέρω ότι δεν σας αρέσουν, γιατί με ειλικρινείς και εμένα δεν μου αρέσουν πολύ οι τύποι. Μόνο τα απαραίτητα θα πω για να καταλάβουμε γιατί χρειαζόμαστε δύο ενέργειες ακτίνων χ. Ξεκινάω με τη βασική σχέση που νομίζω ότι όλοι λίγο πολύ τη θυμόμαστε, γιατί είναι και σχετικά απλή. Τη σχέση που δίνει τον εκθετικό νόμο της εξασθένισης της ένδρασης ακτινοβολίας χ όταν περνάει μέσα από κάποιο υλικό. Αν λοιπόν έχουμε μία δέσμη ακτίνων χ μιας αρχικής έντασης Ι0 που περνάει από μία μάζα ενός υλικού που έχει πάθος χ, ένα ποσοστό αυτής της δέσμης θα εξασθενήσει και από την άλλη μεριά θα βγει μία ένταση που θα είναι λίγο λιγότερη. Θα έχει ένταση Ι. Ο τύπος, η σχέση που δίνει αυτό το γιώτα, η συναρτήση του χ, του πάθους δηλαδή του υλικού, είναι αυτός εδώ ο απλός εκθετικός νόμος. Γιώτα σαν γιώτα 0 επί A στην μείον μη επί χ. Χ είναι το πάθος και μη είναι ο γραμμικός συντελεστής εξασθένισης. Μια σταθερά δηλαδή που χαρακτηρίζει το υλικό μας, έχει να κάνει δηλαδή με το ζήτα, με τον ατομικό αριθμό του υλικού και με την πυκνότητα του υλικού και επίσης εξαρτάται και από την ενέργεια των ακτίνων χ. Άρα λοιπόν το μη έχει να κάνει με αυτούς τους τρεις παράγοντες. Ενέργεια ακτίνων χ, ατομικός αριθμός του υλικού και πυκνότητα του υλικού. Αυτή είναι εδώ τη σχέση, αν διαιρέσουμε και πολλαπλασιάσουμε ξανά με πυκνότητα, μπορούμε να πάρουμε αυτή τη σχέση, όπου το μη δια ρο δεν το λέμε πια γραμμικό συντελεστή εξασθένισης, αλλά το λέμε μαζικό συντελεστή εξασθένισης. Και αυτό το ρο επί χ, αν δείτε, είναι πυκνότητα επί πάθος, είναι ακριβώς η επιφανειακή πυκνότητα, που είναι αυτό που μετράμε εν τέλει και στην DXA και στην DEXA.
Αυτή λοιπόν είναι η βασική μας σχέση. Γιατί λοιπόν χρειαζόμαστε δύο ενέργειες? Γιατί είπαμε ότι η δέσμη των ακτίνων Χ, καθώς περνάει το σώμα, περνάει μέσα και από μαλακούς ιστούς και από οστά. Περνάει δηλαδή μέσα από δύο υλικά και εξασθενίζει και από τα δύο αυτά υλικά. Οπότε, αν γράψουμε αυτή τη σχέση την αρχική μας, τώρα πια περνώντας από δύο υλικά η δέσμη μας, παίρνουμε αυτή τη σχέση. Και από αυτήν εδώ τη σχέση, ακόμα και αν θεωρήσουμε ότι το μη διαρρό, που είναι ο μαζικός διαιτητής της εξασθένησης, ας πούμε, των μαλακών ιστών, είναι γνωστό. Και αν θεωρήσουμε ότι και ο μαζικός διαιτητής της εξασθένησης των οστών είναι και αυτός γνωστός, πάλι έχουμε δύο αγνώστους, την επιφανειακή πυκνότητα των μαλακών ιστών και την επιφανειακή πυκνότητα των οστών να προσδιορίσουμε. Έχουμε δηλαδή μία εξίσωση με δύο αγνώστους, γιατί το γιώτα το μετράμε και το γιώτα 0 επίσης το μετράμε. Αυτά τα δύο λοιπόν τα μετράμε. Ακόμα και αυτά αν είναι γνωστά, παραμένουν εδώ να έχουν δύο αγνώστους. Μία εξίσωση με δύο αγνώστους δεν μπορούμε να λύσουμε, το θυμόμαστε αυτό όλοι από τα μαθηματικά, γι' αυτό αναγκαζόμαστε να φτιάξουμε δύο εξισώσεις. Η μία εξίσωση μόνο για να καταλάβουμε τι είναι, δεν θέλω τίποτα από όλα αυτά να θέλω. Μία εξίσωση για τη χαμηλή ενέργεια και μία για την υψηλή ενέργεια. Τίποτα άλλο δεν σημαίνει αυτά. Φαίνονται πολύπλοκα, αλλά είναι πάρα πολύ απλά. Αυτό λοιπόν μπορεί να λυθεί, είναι απλές εξισώσεις γραμμικές. Μην σας τρομάζουν τα εκθετικά, με έναν μία λογαρίθμιση αυτά γίνονται απλές εξισώσεις. Προσέξτε λοιπόν, λύνοντας αυτό το σύστημα ως προς την επιφανειακή πυκνότητα των οστών, αυτό είναι το άγνωστο που θέλουμε να προσδιορίσουμε, βγαίνει αυτή η σχέση. Δεν το χοντρένω καθόλου. Αυτό λοιπόν το μετράμε. Και αυτό το μετράμε. Και αυτό το μετράμε. Και αυτό το μετράμε. Και αυτά υποτίθεται ότι τα ξέρουμε. Οπότε το μόνο που πρέπει να προσδιορίσουμε ακόμη είναι αυτός εδώ ο παράγοντας, ο οποίος είναι στην ουσία οι λόγοι των μαζικών συντελεστών εξασθένησης του μαλακού ιστού. Και αυτό δεν είναι δυστυχώς σταθερό. Γιατί εξαρτάται πόσο λίπος έχει ο ασθενής και πόσο ισχνή μάζα σώματος. Άρα λοιπόν αυτό θέλουμε και αυτό ιδανικά να το μετρήσουμε. Δεν θέλουμε αυτό να το πάρουμε σαν σταθερό. Και αυτό το μετράμε ακριβώς μετρώντας τα ίδια πράγματα, όχι μόνο στην περιοχή που έχουμε και οστό και μαλακούς ιστούς, αλλά μετρώντας και λίγο πιο δίπλα που έχουμε μόνο μαλακούς ιστούς. Δύο πάλι υλικά δηλαδή, λιπόδι ιστό και ισχνή μάζα σώματος, μπορούμε να προσδιορίσουμε όλους αυτούς τους συντελεστές και λύνουμε τελικά και βρίσκουμε το σίγμα, την επιφανειακή πυκνότητα των οστών. Τελείως ανήξως. Αυτό ήταν. Δεν έχει άλλο. Λοιπόν, αυτό παραλάβεις πρώτα. Άρα λοιπόν στην ουσία μετράμε τα δύο προφίλ της έντασης της δέσμης σε δύο ενέργειες, βρίσκουμε από τις περιοχές που δεν έχουμε οστό αυτόν εδώ το συντελεστή που λέγαμε πριν και λύνουμε το σύστημα και υπολογίζουμε μια χαρά την οστική πυκνότητα. Ποιες είναι οι βασικές παραδοχές που κάνουμε όταν μετράμε με ένα σύστημα δέξη? Καταρχάς, ότι η εξασθένηση των ακτίνων Χ μέσα στο σώμα μπορεί να περιγραφεί από τον απλό αυτό εκθετικό νόμο. Και αυτό το λέμε σαν παραδοχή, γιατί αυτός ο εκθετικός νόμος ισχύει για μονοενεργειακά φωτόνια. Κανονικά. Εμείς χρησιμοποιώντας ακτίνη Χ έχουμε ένα λεπτό, ένα στενό φάσμα, αλλά έχουμε πολλές ενέργειες ακτίνων Χ εκεί πέρα μας. Δηλαδή είναι απαραίτητα μόνο ενεργειακά. Η δεύτερη παραδοχή είναι ότι το κάθε πίξελ στην εικόνα που παίρνουμε στο σώμα μπορεί να περιγραφεί σαν ένα σύστημα δύο διαμερισμάτων. Ή μαλακό ιστό και οστό, ή εκεί που δεν υπάρχει οστό, σαν λίπος και ισχνή μάζα σώματος. Αυτό που λέγαμε πριν, για να λύσουμε όλες αυτές τις εξώσεις. Και η τρίτη παραδοχή είναι ότι οι μαλακοί ιστοί που βρίσκονται στην εικόνα πάνω από το οστό έχουν την ίδια σύσταση και τις ίδιες ιδιότητες ως προς ακτίνες Χ με τους μαλακούς ιστούς που είναι δίπλα από το οστό. Γιατί εκεί δίπλα μετράμε για να βρούμε αυτή τη σχέση και πρέπει να θεωρήσουμε ότι και πάνω από το οστό είναι ακριβώς η ίδια κατάσταση. Πώς παράγουν τα μηχανήματα τα ντέξα τις δύο ενέργειες των ακτίνων Χ? Οι τρεις μεγάλοι κατασκευαστές που υπάρχουν χρησιμοποιούν δύο διαφορετικές τεχνικές. Η μία είναι αυτή εδώ η τεχνική που λέγεται KES filtering, δηλαδή χρησιμοποιούν μία τιμή κιλοβόλτ για τη λιχνία των ακτίνων Χ και χρησιμοποιούν ένα φίλτρο είτε από σαμάριο είτε από σέριο για να απορροφήσουν ένα πολύ μεγάλο κομμάτι του αρχικού φάσματος και να δημιουργήσουν έτσι, ας πούμε έτσι, δύο φάσματα, ένα χαμηλής ενέργειας και ένα πιο υψηλής ενέργειας, για να έχουν τα δύο φάσματα των δύο ενεργειών. Μία τεχνική λοιπόν αυτή και η δεύτερη τεχνική που χρησιμοποιεί η Hologic, η άλλη εταιρεία, είναι να έχει τη λιχνία των ακτίνων Χ, το δυναμικό της να αλλάζει πολύ γρήγορα από μια υψηλή τιμή, εδώ ας πούμε γύρω στα 70 kV, σε μια υψηλή τιμή, εδώ πέρα 135 περίπου 140 kV. Οπότε καθώς αλλάζει το δυναμικό πάρα πολύ γρήγορα, παράγονται δύο δέσμες, δύο φάσματα, η μία χαμηλής ενέργειας και η δεύτερη πιο υψηλής ενέργειας. Άλλη διαφοροποίηση που παρατηρούμε στα μηχανήματα είναι τι σχήμα έχει η δέσμη.
Αρχικά τα μηχανήματα είχαν pencil beam, δηλαδή μια δέσμη πολύ πολύ λεπτή τύπου μολυβιού, όπως λέμε. Οπότε για να σαρώσει όλη την περιοχή και να πάρει τις μετρήσεις, έκανε το μηχάνημα και η λιχνία και ο ανιχνευτής, έκανε μια τέτοια κίνηση, σπυροειδή, για να σαρώσει όλη την περιοχή ενδιαφέροντος. Μετά, μία από τις εταιρείες έβγαλε την δέσμη τύπου βεντάλιας, όπου είχε μια ανοιχτή λοιπόν δέσμη, όπου δεν χρειαζόταν να σαρώσει εγκάρσια τον ασθενή, παρά μόνο σάρωνε από πάνω μέχρι κάτω. Και η δέσμη άνοιγε τόσο πολύ, έτσι ώστε μπορούσε να πάρει όλο το πεδίο, τη σπονδυλική στήλη και λίγο αριστερά και δεξιά, να τις κάνει με μία μόνο σάρωση. Ήταν πολύ πιο γρήγορη αυτή η τεχνική. Και μετά, άλλες εταιρείες βγάλαμε κάποιο συνδυασμό αυτών των δύο, δηλαδή την Narrow Fan Beam, που είναι και το δικό μας το μηχάνημα, που έχει με μια ευρεία δέσμη, αλλά που ανοίγει στον διαμήκη άξονα πια. Οπότε πάλι υπάρχει η ανάγκη να γίνει αυτή η σάρωση σε στυλ μέανδρο, ας το πούμε, αλλά όχι τόσο πυκνή πια όσο γινόταν εδώ, όχι με τόσο μικρό βήμα, γιατί παίρνει ταυτόχρονα αρκετές μετρήσεις και κατά αυτήν εδώ την κατεύθυνση. Άρα κάνει πλέον πάλι μια σάρωση, αλλά πολύ πιο γρήγορα σε σχέση με τα pencil beam. Και τελικά αυτή η τεχνική ίσως έχει τον καλύτερο συνδυασμό και πλεονεκτημάτων και λιγότερων μειονεκτημάτων σε σχέση και με τις άλλες δύο, γιατί αυτή, ενώ είναι πολύ γρήγορη, έχει κάποια μειονεκτήματα σε ό,τι αφορά τη διαφορετική μεγέθυνση λόγω ακριβώς της πολύ ευρείας δέσμης που χρησιμοποιεί για να κάνει τις μετρήσεις. Να λοιπόν, και εδώ φαίνεται πάλι έτσι λίγο πιο τρισδιάστατα πώς κινείται η λιχνία και οι ανιχνευτές στη δέσμη τύπου pencil beam, κάνει αυτό το μέανδρο, στην fan beam, που κάνει μόνο μία σάρωση κατά μήκος του κύριου άξονα του ασθενή, και στην narrow fan beam, που κάνει έναν πιο αρή μέανδρο. Τα πλεονεκτήματα και τα μειονεκτήματα της κάθε μιας, είπαμε καλύτερη γεωμετρική ακρίβεια στα pencil beam, έχουμε μεταβαλλόμενη μεγέθυνση στα fan beam. Τα pencil beam έχουν λίγο μικρότερη δόση ακτινοβολίας, γιατί έχουμε λιγότερη σκέδαση, ενώ τα fan beam έχουν λίγο μεγαλύτερη δόση ακτινοβολίας. Πολύ μεγάλη χρόνη σάρωσης όμως για τα pencil beam, ενώ μικρή χρόνη, μεγαλύτερη ροή φωτονίων, καλύτερη εικόνα, καλύτερη διακριτική ικανότητα στα συστήματα fan beam. Σε ποιες περιοχές μετράμε τώρα την οστική πυκνότητα με την DEXA? Μετράμε στην οστική μοίρα της μετρητικής στήλης, στην κεφαλή του μυριαίου και πολλές φορές μπορεί να μετράμε και στο αντιβράχιο ή στο βραχείο και αντίστοιχα παίρνουμε. Και έχουμε και μηχανήματα πια τα τελευταία χρόνια που μπορούν να κάνουν και πλάγιες λήψεις. Και παλιά μπορούσαμε να κάνουμε πλάγιες λήψεις, αλλά έπρεπε να στρίψουμε τον ασθενή να τον βάλουμε σε 90 μοίρες σε πλάγια θέση. Η οποία ήταν μια μη επαναλήψιμη θέση. Είχαμε διάφορα προβλήματα με την επαναληψιμότητα των μετρήσεων. Τώρα πια υπάρχουν μηχανήματα που η λιχνία και ο ανιχνευτής είναι σε ένα σχήμα σαν σε ενώνονται μεταξύ τους, όπως τα σε ARM που ξέρετε εσείς από την ακτινολογία. Οπότε αυτό το σύστημα μπορεί να περιστραφεί και να κάνει πλέον και πλάγια λήψη με τον ασθενή κανονικά στην ήπια θέση, που είναι πολύ πιο άνετη, πολύ πιο εύκολα επαναλήψιμη και πολύ πιο ακριβής για να γίνονται οι μετρήσεις. Τι προσδιορίζουμε τελικά με την DEXA? Προσδιορίζουμε την επιφανειακή πυκνότητα των οστών. Δηλαδή γραμμάρια ανά τετραγωνικό εκατοστό. Θυμίζω πυκνότητα, όπως θα θυμάστε ίσως από τη φυσική, πυκνότητα λέμε μάζα προς όγκο. Άρα αυτή είναι η ογκομετρική πυκνότητα, όπως τη λέμε. Εδώ με την DEXA δεν προσδιορίζουμε ογκομετρική πυκνότητα, προσδιορίζουμε επιφανειακή πυκνότητα. Γραμμάρια ανά τετραγωνικό εκατοστό. Αν θέλουμε ογκομετρική, πρέπει να πάμε σε άλλες τεχνικές, την ποσοτική αξονική τομογραφία για πράγμα. Άρα μετρήσεις. Ένα σύστημα DEXA δίνει το bone mineral density, που λέμε το BMD, την επιφανειακή πυκνότητα λοιπόν των οστών σε γραμμάρια ανά τετραγωνικό εκατοστό. Μας δίνει προφανώς και την επιφάνεια, τη φαινόμενη επιφάνεια των οστών έτσι όπως προβάλλονται στο επίπεδο της εικόνας, το bone area σε τετραγωνικά εκατοστά. Και πολλαπλασιάζοντας αυτά τα δύο, προφανώς μπαίνουμε και τη μάζα των οστικών αλάτων, το bone mineral content, που λέμε το BMC, που είναι σε γραμμάρια. Απλά πολλαπλασιάζοντας τις δύο προηγούμενες τιμές. Και εδώ είναι κάτι σημαντικό, νομίζω, που πρέπει να θυμόμαστε πάντα, είναι επειδή ακριβώς μετράμε επιφανειακή πυκνότητα και όχι ογκομετρική πυκνότητα, παίζει ρόλο το μέγεθος των σπονδύλων στην τιμή που θα πάρουμε τελικά. Νομίζω είναι χαρακτηριστικό εδώ σε αυτή την εικόνα. Έχουμε, ας πούμε, ότι έχουμε τρεις σπονδύλους, οι οποίοι έχουν ακριβώς την ίδια ογκομετρική πυκνότητα και οι τρεις, ένα γραμμάριο ανά κυβικό εκατοστό. Και καταλαβαίνετε από τον όγκο των τριών κύβων ότι αυτός εδώ, αυτός ο σπόνδυλος έχει μάζα ένα γραμμάριο. Αυτός έχει 8 και αυτός έχει 27. Αν τους βάλουμε αυτούς τους τρεις σπονδύλους σε ένα μηχάνημα DEXA και μετρήσουμε την επιφανειακή πυκνότητα, θα πάρουμε για τον μεγάλο σπόνδυλο μεγαλύτερη τιμή, 3. Γι' αυτόν 2 και γι' αυτόν 1. Παρόλο που η ογκομετρική πυκνότητα ξανά είναι ακριβώς η ίδια.
δεν λαμβάνεται υπόψη δηλαδή το πάθος των σπονδύλων με την DEXA. Δεν μπορεί να πάρουν πληροφορία για το πάθος. Σε μεγάλους λοιπόν σπονδύλους, σε μεγάλη σπονδυλική στήλη, σε μεγάλους σωματότυπους, συνήθως υπερεκτιμάμε την οστική πυκνότητα. Ενώ σε μικρόσωμους ασθενείς ή σε παιδιά μικρά σε σχέση με ένα άλλο παιδάκι που είναι πιο μεγαλόσωμο στην ίδια ηλικία, στο μικρό παιδάκι θα την υποεκτιμήσουμε την οστική πυκνότητα. Εξαιτίας αυτού του λόγου. Κάτι άλλο πολύ σημαντικό. Ποτέ δεν συγκρίνουμε τιμές BMD από ένα σύστημα DEXA ενός κατασκευαστή σε ένα άλλο. Ο κάθε κατασκευαστής βγάζει δικές του τιμές οστικής πυκνότητας. Έχουν διαφορετική μέθοδο για την ενέργεια, διαφορετική βαθμονόμηση, άλλους ανιχνευτές, άλλο λογισμικό. Είναι όλα διαφορετικά. Δεν σημαίνει κάποιος, αν παρακολουθούμε έναν ασθενή και έχει κάνει μια εξέταση, ας πούμε, σε εμάς, και έχει βγάλει μια τιμή, μετά από ένα χρόνο, αν πάει σε άλλο μηχάνημα, σε άλλο κατασκευαστή, δεν συγκρίνονται αυτές οι δύο τιμές μεταξύ τους. Υπάρχουν κάποιες σχέσεις, επίτηδες δεν τις έβαλα γιατί θα λέγατε πάλι τι που σας βγάζω, που μπορείς να μετατρέψεις κατά κάποιο τρόπο την τιμή που βγάζει η μία μάρκα σε μία άλλη, για να έχεις περίπου μια ιδέα πώς θα ήταν αν το μετρούσες σε ένα διαφορετικό μηχάνημα. Η τιμή λοιπόν της οστικής πυκνότητας στο BMD είναι αυτό που πρέπει να χρησιμοποιούμε όταν παρακολουθούμε τον ασθενή και παρακολουθούμε την εξέλιξη της οστεοπόρωσης ή της πυκνότητας των οστών με τον χρόνο. Το T-score και το Z-score, που θα σας πω τώρα τι είναι, τα ανέφερε πριν και η κυρία Κότσα, συγκρίνει την τιμή αυτή, την BMD, είτε με την κορυφαία τιμή νεαρών ενηλίκων για το T-score, είτε με τη μέση τιμή ενηλίκων ατόμων της ίδιας ηλικίας, το Z-score. Για να δούμε λοιπόν τι είναι αυτό το T-score και το Z-score που θα υπολογίσει. Έχουμε την κατανομή ενός πληθυσμού, είπαμε την κορυφαία τιμή, όπως είπε και πριν η κυρία Κότσα, που φτάνει περίπου στην ηλικία των 25 με 35 ετών, και έστω ότι αυτή η κορυφαία τιμή οστικής πυκνότητας για αυτά τα νεαρά άτομα έχει μία μέση τιμή και μία τυπική απόκληση. Εδώ, ας πούμε για παράδειγμα, ότι η μέση τιμή αυτή είναι 1,2 γραμμάρια ανά τετραγωνικό εκατοστό και η τυπική απόκληση, το standard deviation αυτής εδώ της κατανομής, είναι 0,12 γραμμάρια ανά τετραγωνικό εκατοστό. Έχουμε λοιπόν αυτήν εδώ, αυτό το εύρος για την κορυφαία οστική τιμή της οστικής πυκνότητας. Αν λοιπόν κάνουμε μια μέτρηση με DEXA σε μια γυναίκα 60 ετών και τη βρούμε την οστική πυκνότητα, ας πούμε 0,96, στο γράφημα πλέον είμαστε σε αυτήν εδώ, σε αυτό το σημείο, στα 60 έτη 0,96, και το T-score αυτό που μας δίνει είναι πόσο απέχει αυτή η τιμή από τη μέση τιμή κορυφαίας οστικής πυκνότητας νεαρών ατόμων. Και βλέπουμε εδώ ότι απέχει 2 standard deviations, άρα το T-score είναι μείον 2. Είναι 2 standard deviations κάτω το θαπιτομείο από τη μέση τιμή. Ενώ το Z-score συγκρίνει με της ίδιας ηλικίας τη μέση τιμή, η οποία είναι αυτή εδώ, πόσο αποκλίνει από αυτή τη μέση τιμή, αποκλίνει μισό standard deviation παρακάτω, άρα το Z-score θα είναι μείον 0,5. Και σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, η ταξινόμηση για γυναίκες γίνεται με βάση το T-score, έτσι όταν έχει πάνω από μείον 2,5, είναι πια οστεοπόρωση και αλλιώς μέχρι τόσο είναι οστεοπαινία και αν έχει και κάταγμα είναι σοβαρή οστεοπόρωση. Αυτή είναι η ταξινόμηση κατά τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας. Και το TBS που είναι επίσης μια σημαντική παράμετρος που μια ανεξάρτητη εταιρεία την έβγαλε και πλέον όλες οι εταιρείες που κάνουν μηχανήματα DEXA την ενσωματώνουν στο λογισμικό του για να μπορούν να το υπολογίσουν, είναι ακριβώς ένας δείκτης καινούριος, ο οποίος η τιμή του εξαρτάται από την υφή του οστού, από την μικροαρχιτεκτονική του. Δηλαδή, όσο πιο συμπαγής, ας το πούμε έτσι, και ομοιογενής είναι η μικροαρχιτεκτονική μέσα στο οστό, τόσο μεγαλύτερη είναι αυτή η τιμή του δείκτη. Και έχουν εκεί και κάποια όρια φυσιολογικών, ας το πούμε, τιμών, που δείχνουν ακριβώς από κάποιες τιμές και κάτω πώς πάει η οστεοπόρωση σε σχέση με τη μικροαρχιτεκτονική. Δύο λόγια να πω για την επαναληψιμότητα των μετρήσεων. Είπαμε ότι η τεχνική αυτή είναι αρκετά επαναλήψιμη, δηλαδή τα μηχανήματα, αν δείτε και στις προδιαγραφές τους, δίνουν μια επαναληψιμότητα της τάξης του 1%. Δηλαδή, αν κάνεις πολλές φορές την ίδια μέτρηση, το standard deviation, η τυπική απόκληση ανάμεσα στις μετρήσεις, θα είναι περίπου της τάξης του 1%. Αυτό μας ενδιαφέρει γιατί όταν παρακολουθούμε την πορεία της οστικής πυκνότητας σε έναν ασθενή με τον χρόνο, μας ενδιαφέρει να ξέρουμε πότε πρέπει να θεωρήσουμε ότι έχουμε μείωση της οστικής πυκνότητας. Είναι αυτό που λέμε least significant change, η ελάχιστη σημαντική μεταβολή.
Αυτό συνήθως το θεωρούμε όταν έχουμε πάνω από 2 με 3 φορές, 2,8 λέει η θεωρία της στατιστικής, να έχουμε 2,8 φορές πάνω από την επαναληψιμότητα, δηλαδή αν είναι 1% αυτό, πρέπει να θεωρήσουμε ότι έχουμε σημαντική μείωση, πραγματική μείωση της ουσιαστικής ποινότητας σε έναν ασθενή με τον χρόνο, αν αυτή η μείωση είναι πάνω από 2,8, πάνω από 30% χοντρικά σε 100. Και γι' αυτό θα δείτε πολλές φορές και τα ομοιώματα που χρησιμοποιούμε για να κάνουμε το calibration στα μηχανήματα τα DEXA, όταν δίνουν την τιμή που πρέπει να βγάλει το μηχάνημα για την οστική πυκνότητα του ομοιώματος πια για να δείτε αν είναι σωστή, όταν κάνουμε τον ποιοτικό έλεγχο, δίνουν επίσης όρια περίπου σύγκλιν 30% για αυτή τη μέτρηση. Είναι επίσης και ένας έλεγχος που κάνουμε και εμείς σε αυτά τα συστήματα, όταν περνάνε τον έλεγχο για την αδειοδότηση ή τον ποιοτικό έλεγχο που κάνουμε αναφρακτά χρονικά διαστήματα. Εμείς θεωρούμε λίγο πιο, είμαστε λίγο πιο χαλαροί, θεωρούμε 5% το όριο της επαναληψιμότητας στις μετρήσεις που κάνουμε με τα ομοιώματα. Και κλείνω με τις δόσεις. Είπαμε ότι γενικά οι δόσεις ακτινοβολίας είναι πάρα πολύ μικρές. Έτσι, είτε για εξέταση σπονδυλικής στήλης, είτε για εξέταση ολοσωματική. Μιλάμε για δόσεις της τάξης των μικροσίβερτ, από μερικά μικροσίβερτ μέχρι και 10, άντε 20, άντε 30 μικροσίβερτ. Να θυμίσω ότι μια ακτινογραφία θώρακος, η ενεργός δόση είναι 20 με 50 και θεωρείται η ακτινογραφική εξέταση με τη μικρότερη δόση. Οπότε στα συστήματα αυτά, σαν ενεργό δόση, συνήθως μιλάμε για κάτω από 10, άρα είναι λιγότερο από μια ακτινογραφία θώρακος και είναι πολύ λιγότερο από μια ακτινογραφία σπονδυλικής στήλης. Και εδώ πέρα βάζω και επίσης συγκριτικά τις τιμές. Η μερίσια δόση από την ομολογία που δεχόμαστε έτσι κι αλλιώς που ζούμε σε αυτόν τον πλανήτη, στη Θεσσαλονίκη, είναι περίπου ίδια τάξη μεγέθους με αυτή που δίνει μια εξέταση DEXA, λοιπόν πάρα πολύ χαμηλή. Και για αυτούς που ενδεχομένως ενδιαφέρονται και για το τι είναι η δόση που δέχονται οι χειριστές ή ένας γιατρός που μπορεί να κάθεται δίπλα την ώρα της εξέτασης, αν μιλάμε για μηχανήματα με pencil beam, η δόση είναι σχεδόν μηδενική, ήδη στο κρεβάτι μπορεί να είναι κάτω από ένα μικροσίβερ την ώρα, δηλαδή κάτω και από τα όρια περίπου που μπορούμε να μετρήσουμε εμείς με τους ανιχνευτές μας να έχουν μια αξιόπιστη τιμή. Αν είναι fan beam, μπορεί να φτάσει και τα 10 μικροσίβερ την ώρα, γιατί είπαμε έχουμε πολύ μεγαλύτερη σκέδαση. Στη θέση δε του χειριστή, που τυπικά είναι 1,5-2 μέτρα μακριά από το κρεβάτι, η δόση αυτή για τα fan beam συστήματα είναι 1 με 1,5 μικροσίβερ την ώρα, όπου ένας χειριστής, ακόμα και αν είναι όλη μέρα μέσα στο μηχάνημα και κάνει 20 εξετάσεις την ημέρα, θα πάρει συνολικά το χρόνο μία δόση που είναι κάτω και από το όριο που έχουμε για τον κοινό πληθυσμό, δηλαδή κάτω από το 1 μιλισίβερ το χρόνο. Άρα είναι πάρα πολύ μικρή η δόση ακτινοβολίας και για τον προσωπικό. Ευχαριστώ λοιπόν πολύ. Κύριε Αναστασίου, μου δώσατε σε λίγο χρόνο τόσες πολλές απαντήσεις σε τόσες απορίες μας. Μέχρι που μας πείσατε ότι και οι εξισώσεις είναι πολύ εύκολες. Είναι. Υπάρχει όμως κάποια ερώτηση. Εγώ θα ρωτήσω. Θα ρωτήσω γιατί πραγματικά μου δημιουργήθηκε αυτή η απορία και ήθελα να ξέρω αν είναι λάθος ο ρύθμις του μηχανήματος ή δεν ξέρω τι γίνεται. Παίρνω αποτελέσματα λοιπόν από μετρήσεις της πυκνότητας και έδειξες πάρα πολύ καλά τι είναι το T-score και τι είναι το Z-score. Και ενώ εννοείται ότι περιμένουμε αν το T-score είναι -2, το Z-score θα είναι -0,8 δηλαδή. Υπάρχουν ακριβώς ανάποδα. Δηλαδή μου έρχεται ένα T-score σε μια γυναίκα 55 χρόνων που είναι -1,5 και ένα Z-score που είναι -2,5. Και λέω, εγώ βλέπω ότι αυτό είναι λάθος. Κάτι συμβαίνει στο μυαλό. Και εγώ έτσι πιστεύω. Ναι, αυτός που το δίνει το αποτέλεσμα, το έχει δει. Μου είχε έρθει από 2-3 εργαστήρια που έχουν μηχανήματα οστικής πυκνότητας που μου δίνει το αποτέλεσμα έτσι. Και λέω, δεν μπορεί να είναι αυτό σωστό. Αλλά πώς μπορεί να γίνει. Να διακόψω αυτό. Μπορεί να είναι σωστό μόνο αν είναι άτομο κάτω των 25 ετών. Τότε μπορεί να γίνει. Αυτό και σου πω 55. Ακριβώς. Για 55 δεν μπορώ να σκεφτώ. Για νεαρή ηλικία. Είπα λοιπόν μια γυναίκα με τερμοπαυσιακή, η οποία μου έρχεται με ένα T-score το οποίο φαίνεται να μην. Δηλαδή δεν μπορεί το T-score να είναι πιο μεγάλο, πιο ψηλό από το Z. Αποκλείεται. Άρα αυτό είναι θέμα ρύθμισης των παραμέτρων του μηχανήματος για να το δίνει το αποτέλεσμα. Γιατί εγώ καταλαβαίνω ότι αυτό και άλλα δεν το μηχάνημα ένα αποτέλεσμα. Σχεδόν μόνο του το βγάζει. Έτσι δεν είναι. Δηλαδή εντελώς μόνο του. Εντελώς μόνο. Δηλαδή, το μόνο που μπορεί να κάνει η χειριστή είναι να αλλάξει λίγο τα ρόη πάνω στους κονδύλους. Αλλά αυτό επηρεάζει και το ένα και το άλλο. Άρα είναι θέμα ρύθμισης του μηχανήματος. Κάτι ρυθμίστηκε από την αρχή λάθος στις παραμέτρους του μηχανήματος. Σωστά. Όλες, αυτό θα σήμαινε όμως ότι θα έπρεπε όλες τις εξετάσεις να τις παίρνουν έτσι. Τώρα η αλήθεια είναι ότι από το δεν έχετε πολύ μεγάλο. Δεν έχω ακριβώς. Ναι. Και
Και κανένα δύο φορές απλώς εγώ τους το σκυκλώνω και λέω ότι πείτε λίγο, γιατί εδώ κάτι το μηχάνημα βγάζει λάθος, δείτε το λίγο ξανά, δεν μπορώ να πω τίποτα άλλο αυτό. Και εγώ δεν μπορώ να φανταστώ τον τρόπο. Εκτός αν κάποιο μηχάνημα έχει τέτοιο λογισμικό που μπορεί να επιλέξει άλλο πληθυσμό αναφοράς για το Discord και άλλο πληθυσμό για το ζεύσκο. Πάμε πληθυσμούς αναφοράς, πάρα πολύ. Αν υπάρχει τέτοιο πράγμα, πιθανώς να οφείλεται εκεί. Βάζει μαύρο πληθυσμό για το ένα και άσπρο. Καλά, τώρα μιλάμε και κατάσταση. Ναι, λέω τώρα μήκος. Είναι πολύ σημαντικό επομένως να έχουμε και ανάλογο πληθυσμό αναφοράς. Είναι πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι είπες πάρα πολύ καλά το θέμα των παιδιών. Δηλαδή, το μεγαλύτερο πρόβλημα είναι στα παιδιά. Ειδικά στην εφηβεία είναι πολύ διαφορετικό ο σωματότυπος και επομένως πρέπει να υπάρχει διπλό λογισμικό για τα παιδιά για να μπορέσει να εκτιμήσει. Ανάλογα με την ηλικία και ανάλογα και με το στάδιο πάνω. Όχι μόνο ανάλογα με την ηλικία, ανάλογα με το στάδιο τη εφηβική ανάγκη. Ωραία. Εγώ να μην μονοπολώ. Να ρωτήσω για κάτι στο τεχνικό κομμάτι. Αυτή η τεχνική που έχει το κολότσι. Καλά το είπα, το φάμπι. Ναι. Με τις δύο ενέργειες. Μέσα σε πάρα πολύ λίγο χρόνο, αλλάζει η ενέργεια. Είναι 50 φορές το δευτερόλεπτο, κάνει switching. Μπράβο. Φαντάζομαι ότι είναι η ίδια τεχνική που και στον αξιονικό τομογράφο dual energy. Αλλάζει και δίνουν διαφορετικές ποσότητες κιλοελεκτρόνιο volt. Με σκοπό στην ουσία να συγκρίνεις τις διαφορές. Mm-hmm. Έτσι. Η εκπομπή. Βέβαια είναι άλλης βαρύτητας η μία δόση και άλλης βαρύτητας η άλλη δόση. Έτσι. Επίσης, πολλές φορές στους αξιονικούς έχουμε δύο λιχνίες όταν το κάνουμε αυτό. Ναι, υπάρχει dual energy. Dual energy και dual source. Υπάρχει dual source, ακριβώς. Αν έχουμε τώρα μία source, αλλάζει τόσο γρήγορα. Είναι ακριβώς η ίδια λοιπόν λογική, βάσει της οποίας μετά οι ανιχνευτές μετράνε δύο μέσα σε δύο ενέργειες, ελάχιστο χρόνο, μετράνε δύο διαφορετικές τιμές. Και βγάζουν μετά το συμπέρασμα και έτσι μπορεί να κάνεις και στον αξιονικό την διάγνωση περί, ακόμα και για την ποιότητα του υλικού το οποίο θέλεις να μετρήσεις. Έτσι, ναι. Γιατί βγάζει αντίστοιχο σε ιόδιο και σε και νομίζω βγάζει δύο... Στο νερό, στο αέρα. Ωραία, ωραία, εντάξει. Άρα είμαστε... Το κατάλαβα λίγο καλύτερα για πρώτη φορά. Χαίρομαι. Ωραία. Απλώς να πούμε και για τους ειδικευόμενους που έχουμε στο κοινό, που είναι περισσότεροι, ότι ένα λοιπόν τόσο. Θέλω να καταλάβουν και γι' αυτό βάλαμε αυτή την τράπεζα. Να καταλάβουν ότι πρώτον, τελειώνουν την ειδικότητα συνήθως και αγνοούν παντελώς αυτή την. Σημαντική διαγνωστική, σημαντικό διαγνωστικό εργαλείο. Γιατί το έκανε και την παρατήρηση, δεν μπορεί να μην καταλαβαίνει. Ακριβώς. Ναι. Αύριο μεθαύριο, αν κάποια στιγμή το DEXA, ας πούμε, το πάρει μια άλλη ειδικότητα που θα το καταλαβαίνει, θα κλαίμε. Όπως κλαίμε για άλλα και άλλα. Που επιχειρήσαμε, αλλά δεν μας αφήσατε. Για να είμαι ειλικρινής. Γιατί εμείς το παραγγείλαμε, αλλά το πήραμε εκ των ολόγων. Είδατε. Αυτό είναι. Αφού λοιπόν το πήραμε, δεν πρέπει να το έχουμε στον γκάρατζ. Πρέπει να το οδηγάμε κιόλας. Πρέπει να καταλαβαίνει ο ακτινολόγος τι ακριβώς στέλνει. Και όπως είπατε τώρα, στέλνουν από εργαστήρια τιμές, οι οποίες είναι λάθος. Και κανείς δεν κάνει τον ποιοτικό έλεγχο ή δεν καταλαβαίνει. Περισσότερες φορές ο τεχνολόγος που κάνει μόνος την εξέταση, θα μας τα πει τώρα αμέσως μετά ο κύριος Καπιτάκης, υπάρχουν πολλά pitfalls, λάθη δηλαδή ακριβώς και με το ROI που είπε ο Μανώλης, αλλά όχι μόνο αυτό, και να προσδιορίσουν ακριβώς πού τελειώνει το σποδήλιο διάστημα και πού αρχίζει ο σπόνδυλος. Και πολλές φορές το κάνουν μόνοι τους, το κάνουν λάθος, οι τιμές βγαίνουν άνω κάτω και στο ίδιο μηχάνημα, ο ίδιος ασθενής σε δύο διαφορετικά χρονικά σημεία. Έχει τελείως ανάποδα. Το οποίο όμως εσείς μετά άντε να βάλετε θεραπεία. Έτσι ακριβώς. Εμείς ή να βγάλετε συμπέρασμα. Εμείς τα βλέπουμε αυτά. Ακριβώς. Έχουμε μάθει, κοιτάμε λίγο που έχει βάλει τις γραμμούλες και καταλαβαίνουμε τι έχει γίνει λάθος. Είναι λοιπόν χρήσιμο να καταλάβουν και οι δικαιωμένοι μας και πώς βγαίνει η τιμή. Είναι πάρα πολύ ωραία και κατανοητά ο κ. Παπαναστασίου. Και να καταλάβουν τώρα και στην επόμενη ομιλία το διαγνωστικό κομμάτι και τα pitfalls που μπορούν να παρουσιαστούν. Οπότε, να διακόψω λίγο να πω κάτι. Το καλό με τα μηχανήματα τα DEXA είναι ότι μπορείς να ξαναεπεξεργαστείς μία λήψη, ακόμα και αν έχεις κάνει λάθος για παράδειγμα. Δεν έχεις κάνει μπορεί να πάρει η κυρία Κώστα τηλέφωνο και να πεις παρακαλώ πολύ. Δεν ξέρω πώς έφυγε την ώρα εκείνη. Και δεν χρειάζεται να την ξανακάνεις. Δηλαδή, έχει αυτό το καλό. Είναι σωσμένη, εφόσον είναι σωσμένη βέβαια στο μηχάνημα έτσι που σώζεται, μπορείς να την ξαναεπεξεργαστείς και να το διορθώσεις το λάθος, αν είναι θέμα χειριστή
κακής... Νομίζω ότι με την εργασία όχι, δεν άκουσα, κάνανε καλά, έτσι, έτσι. Να παραδώσω το ποντίκι. Είναι ο κύριος Λαμπουτάκης από το σπίτι του. Μπορείς να τα αφήσει τον κύριο Φωστατώδη που είναι μετά. Θα καλέσουμε τον Λαμπουτάκη να έρθει στην παρέα μας, να νιώθουμε την αστή του παρουσία, για να μας μιλήσει για την μέτρη σωστικής πυκνότητας και όλα τα... τις δυσκολίες που συνοδεύουν αυτή την απλή κατά τα άλλα μέθοδο. Καλησπέρα, καλησπέρα από το Ηράκλειο. Φαντάζομαι με ακούτε, ε? Μια χαρά, πολύ καλά. Ωραία, ωραία. Καταρχήν, ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ για την πρόσκληση, τον κύριο Πρασόπουλο, τον κύριο Χατζηδάκη, ανθρώπους με τους οποίους γνωριζόμαστε πολλά χρόνια, πάρα πολλά χρόνια και ειλικρινά στενοχωριέμαι που δεν τα κατάφερα να είμαι και εκεί κοντά σας. Αλλά το προγραμματίσαμε για τον Απρίλιο. Ελπίζω μέχρι τότε να είναι λίγο διαφορετικά τα πράγματα. Πώς να σε διακόψω, να πούμε ότι εμείς είμαστε στεναχωρημένοι που δεν είμαστε εμείς κοντά σου. Εννοείται, και εμείς και όλοι. Δεύτερον, ότι να πούμε ότι είσαι υποψήφιος διδάκτορας του Πανεπιστημίου του Αριστοτέλειου. Α, ναι. Εδώ στην ιατρική. Και τρίτον, να πούμε ότι αυτό για το οποίο αναφέρθηκες τώρα είναι το σεμινάριο ισχύων νεογνικού ισχύου, το οποίο το μεταφέραμε για τέλος Απριλίου, και οπότε θα καλέσουμε και τους πιθανούς ενδιαφερόμενους, θα υπάρξει μια προτεραιότητα, μια λίστα, για να συμμετάσχουν. Ελπίζουμε μέχρι τότε να μπορούμε να το κάνουμε live. Μακάρι. Πάντσε εσύ, ευχαριστώ. Το δικό μου λοιπόν το θέμα αφορά την οστεοπυκνομετρία με DEXA από τη σκοπιά όμως όχι του ακτινοφυσικού πλέον αλλά από την σκοπιά του γιατρού του ακτινολόγου που εργάζεται στο εργαστήριό του και που πραγματοποιεί, εκτελεί εξετάσεις σε καθημερινή βάση στους ασθενείς που του παραπέμπονται. Ακούσατε, δεν θα επαναλάβω τους ορισμούς. Με δύο κουβέντες είπαμε ότι το βασικό χαρακτηριστικό της οστεοπόρωσης ως διαταραχής είναι ο περιορισμός της οστικής ισχύως, ο οποίος βέβαια προδιαθέτει σε αυξημένο κίνδυνο κατάγματος και έχει δύο συνιστώσεις. Η μία είναι η μειωμένη οστική μάζα και η άλλη είναι η μεταβολή της μικροαρχιτεκτονικής του οστού. Ή με άλλα λόγια, είναι η οστική μάζα και η οστική ποιότητα. Πλέον, παρά το γεγονός ότι στη δεύτερη την οστική ποιότητα, δηλαδή είχαμε σοβαρά μεθοδολογικά προβλήματα στο να την μετρήσουμε, υπάρχει δυνατότητα, ακούσατε για το TBS πολύ σωστά πριν από λίγο, οπότε το ενδιαφέρον μετατοπίζεται πλέον πέρα από την οστική μάζα που είναι η κλασική μέθοδος την οποία χρησιμοποιούμε και στην εκτίμηση της ποιότητας του οστού. Γιατί μας ενδιαφέρει να διαγνώσουμε την οστεοπόρωση? Μας ενδιαφέρει γιατί είναι συχνή, είναι σοβαρή, μπορεί να διαγνωστεί έγκαιρα πριν να συμβεί δηλαδή το κάταγμα και βέβαια μπορεί να αντιμετωπιστεί αποτελεσματικά. Ακούσατε πριν από λίγο για οστική μάζα και οστική πυκνότητα. Όταν μιλάμε για οστική μάζα αναφερόμαστε στην ποσότητα των ανόργανων συστατικών των οστών και η οστική πυκνότητα, αυτό δηλαδή το οποίο μετράμε, δεν είναι τίποτα διαφορετικό από την οστική μάζα ανά μονάδα επιφανείας. Η μέτρηση τώρα της οστικής πυκνότητας και με τις διάφορες μεθόδους οι οποίες χρησιμοποιούνται μπορεί να χρησιμεύσει ως διαγνωστικό κριτήριο, όπως ήδη ακούσατε, ως προγνωστική παράμετρος για την εκτίμηση του κινδύνου κατάγματος και επίσης την αξιολόγηση του αποτελέσματος προκειμένου να δούμε αν θα χορηγήσουμε ή όχι θεραπεία και τέλος ως παράμετρος για την παρακολούθηση της θεραπείας και της φυσικής πορείας του ασθενούς. Εδώ είναι το σχήμα που είδατε και πριν από λίγο, πώς είναι το κρεβάτι με το οποίο μετρούμε, κάνουμε τη μέτρηση με DEXA. Και βέβαια το βασικό ερώτημα είναι για την DEXA και όχι κάποια άλλη από τις μεθόδους στην καθημερινή μας πράξη. Καταρχήν η DEXA θεωρείται το gold standard, είναι η πιο μελετημένη τεχνική από όλες. Υπάρχει σοβαρή και συγκροτημένη επιδημιολογική και εργαστηριακή τεκμηρίωση. Όπως ακούσατε ήδη είναι εξαιρετικά ακριβής, συνεπάγεται πολύ μικρή ακτινική επιβάρυνση για τον ασθενή μας και βέβαια είναι πολύ καλά επιδημιολογικά τεκμηριωμένη. Ποιους ασθενείς τώρα θα μετρήσουμε? Υπάρχουν πολύ συγκεκριμένες οδηγίες, οι οποίες όμως αν πάρει κανείς χώρια τους διάφορους επιστημονικούς οργανισμούς θα δει ότι διαφέρουν. Να πάμε στα δικά μας πράγματα, στις οδηγίες τις τελευταίες, οι οποίες δημοσιεύτηκαν το 2018. Ένδειξη λοιπόν για μέτρηση με τη μέθοδο DEXA έχουν οι ασθενείς οι οποίοι είναι μεγαλύτεροι των 65 ετών, και οι άνδρες και οι γυναίκες. Από τους ασθενείς που ανήκουν στην ηλικιακή ομάδα 50 έως 64 ετών
ασθενείς με πολύ συγκεκριμένες ενδείξεις από το ιστορικό τους ή τα κλινικά τους ευρήματα, ασθενείς με κατάγματα χαμηλής βίας μετά τα 40, με ιστορικό κατάγματος ισχύου γονέα, σπονδυλικό κάταγμα κτλ. Και για τους ασθενείς οι οποίοι είναι μικρότεροι των 50 ετών, έχει ένδειξη να μετρήσουμε αυτούς, αν δείτε τις παραμέτρους οι οποίες περιλαμβάνονται στις ενδείξεις, οι περισσότερες αναφέρονται σε αυτό που ονομάζουμε δευτεροπαθή οστεοπόρωση. Σε καταστάσεις δηλαδή όπου υπάρχει από πίσω κάποια παθολογική κατάσταση και η οποία μπορεί να μειώσει την οστική πυκνότητα με ό,τι συνέπειες αυτό μπορεί να έχει. Πού μετράμε στη μέθοδο TEXA, πού μπορούμε να μετρήσουμε καταρχήν. Μπορούμε να μετρήσουμε συνοσφυγική μοίρα, μπορούμε να μετρήσουμε στο ισχύο και μάλιστα σε δύο περιοχές, στον αυχένα του μυριαίου και στο συνολικά στην άρθρωση, μπορούμε να μετρήσουμε στο αντιβράχιο και τέλος μπορούμε να κάνουμε και ολόσωμη μέτρηση, αυτό που λέμε ανάλυση σύνθεσης σώματος. Αυτές είναι οι περιοχές όπου μπορούν να γίνουν μετρήσεις με τη μέθοδο TEXA. Σε κάθε περίπτωση, η μέτρηση σε όλους τους εξεταζόμενους θα πρέπει να περιλαμβάνει δύο ανατομικές περιοχές. Η μία είναι η οσφυγική μοίρα της σπονδυλικής στήλης και η άλλη είναι το ισχύο. Σε όλους τους ασθενείς, και το τονίζω αυτό, θα πρέπει να μετρώνται και οι δύο περιοχές. Και η οσφυγική μοίρα και το ισχύο. Γιατί τώρα και οι δύο περιοχές και όχι ας πούμε μόνο η μία? Οι λόγοι είναι πολλοί. Ο πρώτος είναι ότι καταρχήν από τη μέτρησή μας αξιολογούμε τη χαμηλότερη μέτρηση. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι μπορεί, όπως θα δούμε στη συνέχεια, οι μετρήσεις να διαφέρουν ανάμεσα στην οσφυγική μοίρα της σπονδυλικής στήλης και στο ισχύο. Επίσης, αν μετρήσουμε δύο περιοχές αντί για μία, έχουμε καλύτερη πρόβλεψη για την πιθανότητα κατάγματος στις συγκεκριμένες ανατομικές περιοχές, αλλά και συνολικότερα, και μας ενδιαφέρει για τις συγκεκριμένες ανατομικές περιοχές, γιατί είναι οι πιο συχνές. Για το φράξ ακούσατε πριν από λίγο, μπορούμε να διορθώσουμε το φράξ βάσει της μέτρησης στην οσφυγική μοίρα της σπονδυλικής στήλης ανάμεσα στη τιμή που υπάρχει, δηλαδή στη τιμή του T-score στο ισχύο και στη τιμή του T-score στην οσφυγική μοίρα της σπονδυλικής στήλης. Αν υπάρχει σημαντική διαφορά, τροποποιούμε τον κίνδυνο κατάγματος. Και τέλος, οι δύο περιοχές μας χρησιμεύουν για την καλύτερη παρακολούθηση της θεραπείας για τον εξής απλό λόγο. Γιατί, για παράδειγμα, ένας ασθενής, τον οποίο παρακολουθούμε τώρα και στον οποίο μετρούμε μόνο το ισχύο του, μπορεί αύριο να υποστεί ένα κάταγμα ισχύου. Οπότε από εκεί και πέρα δεν θα μπορούμε πλέον να μετρήσουμε στο ισχύο του. Άρα, θέλουμε μία θέση μέτρησης ως backup για να μπορούμε να παρακολουθήσουμε το αποτέλεσμα της θεραπείας του. Το ξαναλέω αυτό, μετρούμε σε όλους τους ασθενείς και τις δύο ανατομικές περιοχές, και την οσφυγική μοίρα και το ισχύο. Τεχνικά σφάλματα. Πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί στη μέτρησή μας. Αυτή είναι μια μεγάλη μελέτη, δημοσιεύτηκε το 2015 από 37 κέντρα εξέτασης στην Ιταλία, 485 εξετάσεις με DEXA, και δείτε, σε ποσοστό μεγαλύτερο του 90% από τις εξετάσεις οι γνωματεύσεις είχαν σφάλματα. Στο 80% των περιπτώσεων τα σφάλματα σχετίζονταν με την ανάλυση των εικόνων, άρα είναι πολύ σημαντικό να κάνουμε σωστά τη μέτρηση, και βέβαια τα παραπάνω σφάλματα ενδέχεται να επηρεάζουν και την κλινική διαχείριση του ασθενούς. Και ανοίγω μία παρένθεση, μικρή παρένθεση εδώ, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε όταν μιλάμε για οστεοπυκνομετρία με DEXA, ότι μιλάμε για μία μέθοδο από την οποία θα εξαρτηθεί το αν ο ασθενής θα πάρει ή όχι θεραπεία, και μάλιστα ακριβή θεραπεία, και θεραπεία η οποία θα διαρκέσει για πολλά χρόνια και η οποία μπορεί, πέρα από το καλό που κάνει, να έχει και ανεπιθύμητες ενέργειες. Πώς γίνεται η τοποθέτηση του ασθενούς? Δείτε εδώ, στο κρεβάτι μέτρησης, μετρούμε την οσφυγική μοίρα της σπονδυλικής στήλης, βλέπετε τον ασθενή σε ευθεία θέση πάνω στο κρεβάτι με κάμψη στα γόνατα. Αυτό γίνεται προκειμένου να ευθιάσουμε την οσφυγική μοίρα της σπονδυλικής στήλης, ουσιαστικά τη φυσιολογική λόρδωση που υπάρχει, και να τη φέρουμε παράλληλα με την εξεταστική τράπεζα ώστε να γίνει σωστά η μέτρηση. Η οσφυγική μοίρα φροντίζουμε να είναι στο κέντρο της εικόνας μας, να είναι ευθεία, να απεικονίζονται, τις βλέπετε στο κατώτερο τμήμα της εικόνας, και οι δύο λαγόνιες ακρολοφίες, και βέβαια η σάρωση να περιλαμβάνει την ανατομική περιοχή από το μέσο του θ12 μέχρι το μέσο του ω5. Από τη μέτρηση εξαιρούνται, όπως θα δούμε παρακάτω, μόνο σπόνδυλοι οι οποίοι έχουν εκτεταμένες αλλοιώσεις ή όταν υπάρχουν ψευδοκαταχωρήσεις, οπότε στην περίπτωση αυτή μπορούμε αντί για τους 4 σπονδύλους να αξιολογήσουμε τους 3 ή τους 2. Σε καμία περίπτωση δεν βγάζουμε διαγνωστικά συμπεράσματα μόνο από ένα σπόνδυλο. Η αρρύθμιση τώρα των σπονδύλων, που συνήθως έχουν χαρακτηριστικό σχήμα και αυτό μας βοηθά να τους αναγνωρίσουμε, γιατί δεν θα πρέπει να ξεχνάμε ότι υπάρχουν πολλές ανατομικές παραλλαγές
ως φυγική μοίρα της σπονδυλικής στήλης, γίνεται γενικά από κάτω προς τα πάνω, γίνεται δηλαδή από τον όμικρον 4 προς τον όμικρον 1. Αυτό που επίσης μπορεί να μας βοηθήσει είναι ότι συνήθως η οστική πυκνότητα από τον όμικρον 1 στον όμικρον 4 αυξάνεται και το ίδιο αυξάνει και η σπονδυλική επιφάνεια. Όλα αυτά τα στοιχεία μπορούν να μας βοηθήσουν στην τοποθέτηση του ασθενούς. Επίσης, η εγκάρση απόφυση του όμικρον 3 είναι συνήθως πιο μεγάλη από τους παραπάνω, οπότε και με τον τρόπο αυτό μπορούμε να μας βοηθήσει για να βρούμε τον όμικρον 3. Και το σχήμα του, το χαρακτηριστικό του σχήμα, όπως το βλέπετε εδώ στην εικόνα της μέτρησης. Και δείτε εδώ χαρακτηριστικά παραδείγματα εξαιρέσεων από τη μέτρηση. Στην αριστερή εικόνα βλέπετε εκτεταμένα γεφυρούμενα οστεόφυτα στην οσφυγική μοίρα της σπονδυλικής στήλης, η οποία έχει και μια ήπια σκολιωτική μορφολογία. Εάν μετρήσουμε εκεί, είναι μαθηματικώς βέβαιο ότι η μέτρησή μας θα είναι λανθασμένη. Και στην άλλη εικόνα βλέπετε υλικά σπονδυλοδεσία σε έναν ασθενή. Όπως αντιλαμβάνεστε, εδώ πέρα ήδη έχουμε τον όμικρον 2, τον όμικρον 3 και τον όμικρον 4, οι οποίοι είναι προβληματικοί. Εξαιρούνται τη μέτρηση, μα μένει μόνο ο όμικρον 1. Επομένως, εδώ δεν μπορούμε να βγάλουμε διαγνωστικά συμπεράσματα και θα πρέπει να καταφύγουμε σε μια από τις άλλες περιοχές μέτρησης. Και πάμε στο ισχύο. Ιδιαίτερα σημαντικό στο ισχύο, όπως θα δείτε την τοποθέτηση, είναι η ακινητοποίηση των κάτω άκρων εκεί στην περιοχή του αστραγάλου με έσω στροφή, και αυτό γίνεται για έναν απλό λόγο, ουσιαστικά για να φέρουμε και εδώ την περιοχή του αυχένα παράλληλα με την εξεταστική τράπεζα και να φέρουμε και την διάφυση του μοιραίου σε ευθεία θέση. Η απόδειξη του ότι το άκρο φαίνεται βρίσκεται σε έσω στροφή δίδεται από το γεγονός ότι ο ελάσσον τροχαντήρας, όπως θα δείτε στο κάτω μέρος της εικόνας, μόλις διακρίνεται ή δεν διακρίνεται καθόλου. Και εδώ η μέτρησή μας θα περιλαμβάνει και το ισχύο, αλλά και την περιοχή του μείζωνος τροχαντήρα. Η ανάλυση όμως αφορά την περιοχή του αυχένα και το ολικό ισχύο. Είναι αυτές οι δύο ανατομικές περιοχές στις οποίες μετρούμε. Εδώ να σας πω ότι η μέτρηση μπορεί να γίνει είτε δεξιά είτε αριστερά. Υπάρχουν κάποιες αναφορές ότι θα πρέπει να γίνεται στο μη επικρατούν ισχύο. Με βάση όμως τις οδηγίες της Διεθνούς Εταιρείας Οστεοπυκνομετρίας της ISCD, ουσιαστικά δεν διαχωρίζεται επικρατούν και μη επικρατούν ισχύο. Επομένως, ουσιαστικά παραμένουμε στη μέτρηση του ενός ή του άλλου ισχύου. Μπορεί να υπάρχουν και ιατρικοί λόγοι, μπορεί να υπάρχει ένα κάταγμα ή να υπάρχουν υλικά οστεοσύνθεσης, ας πούμε, στο ένα ισχύο και να μην μπορούμε να μετρήσουμε, οπότε εκεί πηγαίνουμε στο άλλο. Μεγάλη προσοχή στα σημεία τα ανατομικά τα οποία περιλαμβάνονται στην μέτρησή μας, ιδιαίτερα να μην περιλαμβάνεται στην περιοχή μέτρησης του αυχένα ούτε ο μείζων τροχαντήρας, τον οποίο βλέπετε στον πάνω κύκλο, αλλά ούτε και το ισχυακό οστό, το οποίο βλέπετε στον κάτω κύκλο. Και τέλος, η μέτρηση και στα δύο ισχύα παράλληλα, ουσιαστικά βάσει των οδηγιών της Διεθνούς Εταιρείας Οστεοπυκνομετρίας, μάλλον δεν έχει κάποιο benefit. Πολύ σημαντικό, όπως είπαμε, να είναι σωστά τοποθετημένος ο ασθενής. Ελέγχουμε για σφάλματα, τυχόν προθέσεις, κατάγματα ή άλλα artifacts και να έχουμε τοποθετήσει σωστά τις περιοχές ενδιαφέροντος ώστε να γίνει η μέτρηση. Και δείτε εδώ μερικά παραδείγματα. Εδώ έχουμε μια περίπτωση οστεοαρθρίτιδας. Δεν έχει γίνει καλή εσωστροφή στο μυριαίο, με αποτέλεσμα να μην μπορεί κανείς να ξεδιπλώσει τον αυχένα. Επομένως, αμέσως η μέτρηση στην περιοχή του αυχένα δεν είναι σωστή. Και ένα άλλο παράδειγμα ενός κατάγματος, αυτό τρομάξαμε μια μέρα, ήρθε στο ιατρείο μας, όπου βλέπετε ότι είναι τελείως παρεκτοπισμένο το μυριαίο και βέβαια εννοείται ότι εκεί δεν μπορεί να μετρήσει κανείς την περιοχή του αυχένα, αλλά ούτε το ολικό μυριαίο. Τώρα, επειδή έγινε μία αναφορά στο αντιβράχιο, η μέτρηση του αντιβράχιου ανήκει στις δευτερεύουσες μεθόδους μέτρησης με DEXA. Περιλαμβάνει το περιφερικό άκρο της κερκίδας, δεν συνιστάται για παρακολούθηση του θεραπευτικού αποτελέσματος, χρησιμεύει μόνο για τη διάγνωση και σε πολύ συγκεκριμένες περιπτώσεις, όταν δεν μπορούμε να μετρήσουμε πουθενά αλλού, όταν έχουμε υπέρβαρους ασθενούς, μια και το τραπέζι της μέτρησης έχει συγκεκριμένα όρια τα οποία μπορεί να σηκώσει, και τέλος σε περιπτώσεις του υπερπαραθυρεοειδισμού, γιατί υπάρχει μεγαλύτερη απώλεια φλοιϊκού οστού στις περιπτώσεις αυτές, οπότε μπορούμε να μετρήσουμε καλά και να υπολογίσουμε τον κίνδυνο κατάγματος στο αντιβράχιο. Για το T-score και το Z-score ακούσατε ήδη. Το T-score αναφαίνεται στη σύγκριση με το νεαρό ενήλικα, το Z-score στη σύγκριση με άνθρωπο του ίδιου φυλής και ηλικίας. Και εδώ δείτε τις τιμές αναφοράς, μια και τις αναφέραμε, βάσει του ISCD, οι συστάσεις για τις τιμές αναφοράς οι οποίες θα πρέπει να
χρησιμοποιούνται προκειμένου να κάνουμε τις αναγωγές στο T-score και στο Z-score. Ταξινόμοι σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, υπενθυμίζω, το αναφέραμε και πριν, η συγκεκριμένη ταξινόμηση αφορά μετεμηνοπαυσιακές γυναίκες ή ασθενείς άνδρες μεγαλύτερους των 50 ετών. Σε αυτές τις δύο ομάδες μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Επίσης, μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε γυναίκες οι οποίες βρίσκονται περιεμηνοπαυσιακά, στην περίοδο αυτή δηλαδή της μετάβασης ανάμεσα στην φυσιολογική, στο φυσιολογικό κύκλο και στην εμηνόπαυση. Επομένως, συγκεκριμένες οδηγίες σύμφωνα με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας χρησιμοποιούνται μόνο σε αυτούς τους πληθυσμούς. Στους μικρότερους σε ηλικία πληθυσμούς χρησιμοποιούμε κυρίως το Z-score και τελείως διαφορετική ορολογία στις γνωματεύσεις μας. Γιατί τώρα χρησιμοποιούμε το T-score και δεν χρησιμοποιούμε, ας πούμε, την απόλυτη τιμή της BMD? Ο λόγος είναι ότι υπάρχουν διαφορετικά οστεοπυκνόμετρα, διαφορετικές θέσεις μέτρησης. Όπως αντιλαμβάνεστε, λοιπόν, το να παρέχουμε στο κλινικό μία μέτρηση μια συγκεκριμένη τιμή δεν του λέει απολύτως τίποτα. Θέλει κάτι με το οποίο θα μπορεί να σταδιοποιήσει, να βαθμονομήσει και να παρακολουθήσει τον ασθενή του. Επίσης, η απόλυτη τιμή του BMD, της οστικής πυκνότητας, διαφέρει στις διαφορετικές θέσεις μέτρησης. Διαφέρει και ανάμεσα στα διαφορετικά οστεοπυκνόμετρα των εταιριών. Ουσιαστικά, το T-score μας δίνει το πλεονέκτημα της σύγκρισης ανεξάρτητα από τη συσκευή και τη θέση μέτρησης. Εδώ όμως ανοίγω μια παρένθεση. Όταν παρακολουθούμε έναν ασθενή, όπως πολύ σωστά είπαν οι συνάδελφοι που μίλησαν πριν από μένα, θα πρέπει να είμαστε, να χρησιμοποιούμε το ίδιο μηχάνημα μέτρησης και όχι διαφορετικά μηχανήματα για τους λόγους που αναφέρατε και που θα δούμε και παρακάτω. Γιατί χρησιμοποιούμε το T-score και όχι το Z-score? Αυτό είναι ένα καλό ερώτημα επίσης. Ο λόγος είναι ότι το T-score σχετίζεται καλύτερα με την οστική ισχύ και σχετίζεται καλύτερα με τον κίνδυνο κατάρματος. Επομένως, με το T-score μπορούμε να κάνουμε και τους υπολογισμούς που θέλουμε, για τους οποίους, βάσει των οποίων θα αποφασίσουμε για τη θεραπεία των ασθενών μας. Επιπλέον, η χρήση του Z-score θα είχε ως αποτέλεσμα την παρουσία πολλών εντός εισαγωγικών φυσιολογικών ασθενών, οι οποίοι θα έχουν οστεοπορωτικά κατάγματα, ασθενών δηλαδή οι οποίοι δεν θα είχαν ουσιαστικά ταξινομηθεί σωστά, με αποτέλεσμα να μην αποτυπώνεται η συσχέτιση της οστεοπόρεσης με την ηλικία. Και τέλος, ο λόγος που χρησιμοποιούμε το T-score μικρότερο του μείον 2,5 για να θέσουμε τη διάγνωση της οστεοπόρωσης είναι ότι με βάση την τιμή αυτή θα ταξινομήσουμε ένα περίπου 30% των μετεμηνοπαυσιακών γυναικών ως οστεοπορωτικές, ένα ποσοστό που είναι πολύ κοντά στον κίνδυνο εμφάνισης οστεοπορωτικού κατάγματος στις μετρώμενες ανατομικές θέσεις. Αυτά λοιπόν είναι τρία βασικά ερωτηματικά τα οποία πρέπει να έχει κανείς υπόψη του για να καταλάβει την φιλοσοφία με βάση την οποία κάνουμε τις μετρήσεις μας. Και βέβαια η διάγνωση της οστεοπόρωσης, η διάγνωση γίνεται με βάση τη μέτρηση, τη χαμηλότερη από τις μετρήσεις που κάνουμε στις τρεις ανατομικές θέσεις. Στην σπονδυλική στήλη, στον αφιένα του μυριαίου και στο σύνολο του μυριαίου, όποιο από τα τρία είναι χαμηλότερο, αυτό θα χρησιμοποιήσουμε προκειμένου να καταλήξουμε σε κάποιο συμπέρασμα. Τώρα, ο ρόλος του ακτινολόγου τελικά είναι πιο σύνθετος από το απλά να δώσει ένα print-out από το μηχάνημα και να δώσει το κλινικό της μετρήσης. Είναι αναγκαίο να έχει κάποιες περισσότερες γνώσεις ώστε να είναι σε θέση να περιγράψει τους περιορισμούς της μέτρησης αν υπάρχει, να την αξιολογήσει αν έγινε σωστά και βέβαια να δώσει σωστά το αποτέλεσμά της. Δείτε μερικά παραδείγματα. Ας πούμε, έχουμε μια γυναίκα 75 ετών, η οποία στην εμηνόπαυση εδώ και 35 χρόνια, πολλά χρόνια, δεν έχει λάβει ποτέ θεραπεία υποκατάστασης και υφίσταται ένα αυτόματο σπονδυλικό κάταγμα σε μια απότομη κίνηση στο σπίτι της. Η γυναίκα λαμβάνει ασβέστιο και βιταμίνη D επί πολλά έτη και μας έρχεται μια γνωμάτευση η οποία μας λέει ότι η γυναίκα αυτή έχει οστεοπόρωση στην οσφυγική μοίρα και οστεοπενία στο αριστερό μυριαίο. Είναι σωστή? Όχι. Το αποτέλεσμα είναι ότι η γυναίκα αυτή πάσχει από οστεοπόρωση και αυτό γιατί η μέτρηση στην οσφυγική μοίρα της σπονδυλικής στήλης είναι χαμηλότερη από το μείον 2,5. Επομένως, με βάση την ταξινόμηση αυτή, με βάση την ταξινόμηση του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, πάσχει από οστεοπόρωση. Και πάμε τώρα σε ένα αντίστοιχο παράδειγμα. Εδώ μια γυναίκα 55 ετών, η οποία είναι στην εμηνόπαυση εδώ και 5 χρόνια από τα 50 της, έχει ένα συστηματικό νόσημα για το οποίο παίρνει κορτικοστεροειδή εδώ και 5 χρόνια και υφίσταται αυτόματο σπονδυλικό κάταγμα σε μια απότομη κίνηση, ένα κάταγμα καρπού στο σπίτι της. Και μας έρχεται το αποτέλεσμα, όπου μας λέει ότι η γυναίκα αυτή έχει ένα T-score μείον 2
και έχει ένα στο νοσφυγική μοίρα και στο αριστερό μοιραίο μείον 2,1. Άρα η γυναίκα αυτή έχει οστεοπαινία? Όχι. Η γυναίκα αυτή πάσχει από οστεοπόρωση. Τις πληροφορίες μας τις δίνει το κλινικό ιστορικό, αλλά και το ιστορικό του κατάγματος χαμηλής βίας. Επομένως, λοιπόν, εδώ πέρα ο κτηνολόγος που γνωματεύει την εξέταση θα πρέπει να έχει τα στοιχεία αυτά και να δώσει ένα σωστό αποτέλεσμα στον κλινικό γιατρό, προκειμένου να αποφασίσει τι θα κάνει από εκεί και πέρα. Και ένα τρίτο και τελευταίο πάλι κλινικό παράδειγμα, γυναίκα 55 ετών, έχει ιστορικό γαστρικού bypass πριν από 15 χρόνια, παίρνει ασβέστιο και βιταμίνες και υφίσταται στο σπίτι της μέσα ένα κάταγμα χαμηλής βίας στον καρπό της. Η γυναίκα αυτή γνωρίζουμε από το ιστορικό ότι δυσκολεύεται να σηκωθεί, έχει δυσχέρεια στη βάντιση και έχει ένα επώδυνο σκελετό κατά την κλινική εξέταση. Παίρνουμε λοιπόν τις τιμές αυτές που βλέπετε εδώ, από την DEXA, στην νοσφυγική μοίρα και στο αριστερό μοιραίο, όπου παρατηρούμε, η πρώτη μας σκέψη είναι ότι η γυναίκα αυτή πάσχει από οστεοπόρωση. Εδώ όμως θα πρέπει κανείς να λάβει κάποια πράγματα επιπλέον υπόψη του. Καταρχήν βλέπουμε ότι έχει πολύ χαμηλές τιμές στο Z-score. Πολύ χαμηλές τιμές στο Z-score με χαμηλές τιμές και στο T-score, συγγνώμη, ουσιαστικά μας προσανατολίζουν, μας δίνουν ένα στίγμα ότι στην περίπτωση αυτή μπορεί να μιλάμε για δευτεροπαθή οστεοπόρωση και όχι πρωτοπαθή οστεοπόρωση. Η γυναίκα αυτή επίσης αναφέρει ένα ιστορικό γαστρικού bypass, άρα αυτομάτως μας δημιουργείται το ερώτημα αν υπάρχει κάποιο ιστορικό δυσαπορρόφησης. Και αν υπάρχει κάποιο ιστορικό δυσαπορρόφησης και η όλη κατάσταση αυτή δεν είναι οστεοπόρωση αλλά είναι οστεομαλακία, όπως βλέπουμε και από την κλινική εξέταση, βλέπουμε ένα επώδυνο σκελετό, βλέπουμε στοιχεία δηλαδή τα οποία μας παραπέμπουν αλλού και εμείς τη γυναίκα αυτή δώσουμε αγωγή για την οστεοπόρωση, όπως καταλαβαίνετε θα τις μειώσουμε ακόμα περισσότερο το ασβέστιο, θα τις δημιουργήσουμε ακόμα μεγαλύτερο πρόβλημα. Δηλαδή εκεί που ενδεχομένως, αυτό θα μας το πούνε οι κλινικοί βέβαια, η γυναίκα αυτή θα πρέπει να πάρει πολύ υψηλές δόσεις βιταμίνης D και ασβεστίου και να αντιμετωπιστεί το πρόβλημά της με αυτόν τον τρόπο. Αυτό που θέλω να πω με αυτά τα τρία παραδείγματα, θα βρείτε στη βιβλιογραφία άπειρα, υπάρχουν πάρα πολλά, είναι ότι τελικά αυτός ο οποίος γνωματεύει την εξέταση θα πρέπει να έχει συμπληρώσει ένα καλό ιστορικό, μια καλή φόρμα ιστορικού, την οποία τη συμπληρώνουν οι τεχνολόγοι μας και πάντα να τη συμβουλεύεται πριν να καταλήξει σε αποτελέσματα και πριν να δίνει τις πληροφορίες που δίνει στον κλινικό γιατρό, ούτως ώστε να συνεργαστεί μαζί του για να αντιμετωπίσει σωστά τον ασθενή. Τώρα, υπάρχουν διαφορές στις θέσεις μέτρησης. Υπάρχουν διαφορές και αυτό οφείλεται στον τρόπο με τον οποίο γίνεται η απώλεια του οστού. Τα ακούσατε πριν. Έτσι, για το λόγο αυτό είναι και διαφορετική η σειρά, η ηλικιακή σειρά με την οποία εμφανίζονται τα κατάγματα. Επίσης, υπάρχουν διαταραχές οι οποίες επηρεάζουν πρωτίστως το φιλιώδες οστό, όπως ο υπερπαραθυριοειδισμός. Γι' αυτό μιλήσαμε πριν και για την μέτρηση στο αντιβράχιο. Και τέλος, μπορεί οι περιοχικές διαφορές που υπάρχουν να οφείλονται σε ψευδοκαταχωρήσεις, άρα θα πρέπει σε κάθε περίπτωση να ελέγχουμε την εικόνα μας ότι είναι σωστή. Ορισμός τώρα του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, όπως ήδη συζητήσαμε, έχει κάποιους περιορισμούς. Καταρχήν δεν έχει ως σκοπό την καθοδήγηση της θεραπείας, αλλά την εκτίμηση του επιπολασμού της πάθησης, της οστεοπόρωσης δηλαδή, στο γενικό πληθυσμό. Η παρακολούθηση της θεραπείας γίνεται με βάση την τιμή της BMD και όχι με βάση το T-score. Επίσης, οι ορισμοί πιθανόν να μην βρίσκουν εφαρμογή σε άλλους πληθυσμούς. Θα είδατε στις βάσεις αναφοράς, για παράδειγμα, ότι στον υπολογισμό του T-score για το ισχύο χρησιμοποιείται η οποία βασίζεται σε καυκάσιες γυναίκες. Επομένως, μπορεί σε άλλους πληθυσμούς ή στο άλλο φύλο να μην έχει τόσο καλή εφαρμογή. Επιπλέον, η παρουσία κατάγματος χαμηλής βίας, όπως είπαμε, αποτελεί ικανή προϋπόθεση για τη διάγνωση της οστεοπόρωσης, ανεξάρτητα από τις μετρήσεις που κάναμε με την DEXA. Χαμηλή οστική πυκνότητα, όπως ήδη είπαμε, μπορεί να προκαλείται και από άλλες παθολογικές καταστάσεις και όχι μόνο από την οστεοπόρωση. Και τέλος, η οστεοπαινία ή αλλιώς χαμηλή οστική μάζα μπορεί να είναι μια πολύ χρήσιμη επιδημιολογική παρατήρηση, δεν αποτελεί όμως πάθηση, όπως αποτελεί η οστεοπόρωση. Αντενδείξεις υπάρχουν, λίγες, αλλά υπάρχουν. Πρώτη και καλύτερη οικείηση, λόγω της ακτινοβολίας. Επίσης, πρόσφατες εξετάσεις με βάριο. Τυχαίνει καμιά φορά να έρχεται ασθενής να μετρηθεί, να κάνει μέτρηση με DEXA και να έχει κάνει βαριούχο υποκλεισμό ή διάβαση στομάχου. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, στην περίπτωση αυτή το βάριο επιπροβάλλεται στην μέτρηση στις μετρήσεις που κάνουμε στην νοσφυγική μοίρα, άρα δεν μπορούμε να μετρήσουμε. Όμοια, το ίδιο μπορεί να συμβεί, ας πούμε, και με ένα αορτικό ανέβρισμα, το οποίο είναι ασβεστωμένο. Η παρουσία υλικών οστεοσυνθέσεων. Εκεί μετράμε σε διαφορετική περιοχή. Και τέλος, η σοβαρή παχυσαρκία που υπερβαίνει τα όρια ανοχής της εξεταστικής κλίνης.
Είπαμε λοιπόν ότι η DEXA, είπαμε όλα αυτά που είπαμε, είναι γνωστό ότι η DEXA, η μέτρηση της οστικής πυκνότητας με τη μέθοδο DEXA σχετίζεται και με τον κίνδυνο κατάγματος. Και μάλιστα η συσχέτιση είναι εκθετική. Αποτελεί τον καλύτερο προγνωστικό δείκτη για τον υπολογισμό του κινδύνου κατάγματος σε προοπτικές μελέτες που έχουν γίνει για το σκοπό αυτό. Αυτό που ξέρουμε όμως είναι ότι δεν θα κάνουν κάταγμα όλοι οι ασθενείς με χαμηλή οστική πυκνότητα, αλλά όλοι οι ασθενείς με χαμηλή οστική πυκνότητα θα έχουν αυξημένο κίνδυνο κατάγματος. Αυτό τι σημαίνει? Αυτό σημαίνει ότι θα πρέπει να βρούμε κάποιον άλλο τρόπο προκειμένου να βρούμε όχι μόνο τους ασθενείς οι οποίοι έχουν χαμηλή οστική πυκνότητα, αλλά από τη δεξαμενή αυτών των ασθενών που έχουν χαμηλή οστική πυκνότητα, να απομονώσουμε τους ασθενείς αυτούς που έχουν και μεγαλύτερο κίνδυνο κατάγματος. Για το σκοπό αυτό, πέρα από τους άλλους δείκτες οι οποίοι υπάρχουν και τα στοιχεία από το ιστορικό, χρησιμοποιείται το FRAX. Για το οποίο FRAX ακούσατε πριν από λίγο, δεν θα πω παραπέρα πράγματα, τα ακούσατε πάρα πολύ ωραία. Τα θεραπευτικά κριτήρια, αυτά είναι τα θεραπευτικά κριτήρια που χρησιμοποιούνται στην Ελλάδα. Επομένως το FRAX είναι ένα πολύ καλό εργαλείο προκειμένου να διαχωρίσουμε τους ασθενείς αυτούς, τους ασθενείς με οστεοπαινία βασικά, γιατί τους ασθενείς με οστεοπόρωση θα δώσουμε θεραπεία, τους ασθενείς με οστεοπαινία οι οποίοι θα ωφεληθούν από την εφαρμογή θεραπευτικής αγωγής. Και τέλος, είπαμε ότι η DEXA είναι μια πολύ καλή μέθοδο για την εκτίμηση του θεραπευτικού αποτελέσματος. Τονίζουμε ότι η μέτρηση θα πρέπει να γίνεται στο ίδιο μηχάνημα, ότι συγκρίνουμε τη μη οστική πυκνότητα και όχι τη σκορ για να παρακολουθήσουμε τη θεραπεία. Και τέλος, ότι όταν η μεταβολή είναι μικρότερη του 5% δεν αξιολογείται ή αξιολογείται με επιφύλαξη. Γιατί αυτό? Ουσιαστικά ο έλεγχος ακρίβειας που κάνουμε στο μηχάνημα είναι ο έλεγχος αυτός που μας δίνει ο κατασκευαστής. Είναι η ακρίβεια δηλαδή που δίνει, αν μετρήσουμε με το Phantom το μηχάνημά μας, και οι οποίες μετρήσεις είναι πολύ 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 ακριβείς. Ακούσατε ότι είναι της τάξης του 1%. Σε κάθε περίπτωση όμως, στις μετρήσεις που κάνουμε, θα πρέπει να ελέγχουμε και τους τεχνολόγους μας. Να ελέγχουμε δηλαδή τον τρόπο με τον οποίο μετρούν οι τεχνολόγοι μας. Μάλιστα, όταν αλλάσουμε τεχνολόγους, θα πρέπει να επαναλαμβάνουμε τη διαδικασία αυτή. Τη διαδικασία δηλαδή, η οποία ονομάζεται και η διαδικασία εκτίμησης της ελάχιστης αποδεκτής ακρίβειας, αυτό το LSC, το Least Significant Change, η οποία για έναν τεχνολόγο ανάλογα με την ανατομική περιοχή είναι αυτή που βλέπετε, αλλά γενικά θα πρέπει να είναι κατώτερη του 5%. Επομένως, αν οι διαφορές της μετρήσης μας είναι πάνω από 5%, τότε θεωρούμε ότι είναι στατιστικά αξιολογήσιμες και θα πρέπει να τις λάβουμε υπόψη μας. Εάν είναι μικρότερες σε διαδοχικές μετρήσεις, τότε δεν τις λαμβάνουμε υπόψη μας ή τις λαμβάνουμε υπόψη μας με επιφύλαξη. Ο επανέλεγχος τώρα της οστικής πυκνότητας θα πρέπει να γίνεται όταν η αναμενόμενη μεταβολή της θα υπερβαίνει την ελάχιστη αναμενόμενη μεταβολή. Αυτό το 5% δηλαδή. Είπαμε ότι θα γίνεται στο ίδιο μηχάνημα, ότι συγκρίνουμε BMD. Τώρα, όσον αφορά το χρονικό διάστημα που γίνεται αυτό, συνήθως όταν εφαρμόζουμε θεραπεία μετράμε μετά από 1 ή 2 έτη. Μπορεί να μετρήσουμε και συχνότερα όταν ο ασθενής υποβάλλεται σε θεραπεία με φάρμακα που μπορεί να προκαλέσουν ταχεία απώλεια οστού, όπως για παράδειγμα η κορτιζόνη, ή αραιότερα όταν έχουμε ένα ήδη εφαρμοσμένο θεραπευτικό σχήμα και έχουμε ένα θεραπευτικό αποτέλεσμα το οποίο έχει παγιωθεί. Κλείνω με τα στοιχεία τα οποία θα πρέπει να περιλαμβάνει η διάγνωση της εξέτασης, τα δημογραφικά στοιχεία του ασθενούς, τις ενδείξεις, πληροφορίες για το μηχάνημα και τον τρόπο μέτρησης, τυχόν περιορισμούς, το T-score και το Z-score σε κάθε περιοχή. Θα πρέπει να περιλαμβάνει τους παράγοντες κινδύνους, να υπολογίζεται όταν είναι αυτό δυνατό ο κίνδυνος κατάγματος και τέλος, εάν αυτός ο οποίος γνωματεύει έχει τις γνώσεις, να κάνει και τη σύσταση για περαιτέρω απεικονιστικό ή εργαστηριακό έλεγχο, αν αυτός απαιτείται. Και τέλος, βέβαια, τη σύσταση για επανεξέταση. Μερικά συμπεράσματα, δύο κουβέντες ουσιαστικά. Είπαμε ότι η οστεοπυκνομετρία του κεντρικού σκελετού με τη μέθοδο DEXA αποτελεί τη μέθοδο εκλογής για την εκτινολογική μελέτη της οστεοπόρωσης και ότι απαραίτητη για τη σωστή διάγνωση και την παρακολούθηση των ασθενών είναι η πιστή εφαρμογή των οδηγιών που διατυπώνονται από τους μεγάλους οργανισμούς του χώρου και η καλή γνώση του αντικειμένου από το διαγνώστη. Για κάποιον τώρα που θα θέλει λοιπόν και η αντίστοιχη βιβλιογραφία,
Στην ιστοσελίδα της Ελληνικής Ακτινολογικής Εταιρείας μπορείτε να βρείτε τις ομιλίες του 21ου Πανελληνίου Ακτινολογικού Συνεδρίου, όπου υπάρχουν τρεις πάρα πολύ καλές ομιλίες, από τις οποίες μπορείτε να βρείτε πληροφορίες. Είναι η σελίδα της Διεθνούς Εταιρείας Οστεοπυκνομετρίας, της ISCD, όπου υπάρχουν και οι official positions και για τους ενήλικες αλλά και για τα παιδιά, μάλιστα τώρα είναι στην έκδοση του 2019. Αυτό κάτω αριστερά είναι ένα πάρα πολύ καλό βιβλίο για τον, αναφέρεται στον κλινικό ή στον ακτινολόγο ο οποίος εκτελεί εξετάσεις μέτρησης με DEXA και έχει και πολλά κλινικά παραδείγματα. Και τέλος τις οδηγίες τις ελληνικές θα βρείτε στην ιστοσελίδα του Ελληνικού Ιδρύματος Οστεοπόρωσης. Αριστερά, ένα πάρα πολύ καλό βιβλίο επίσης, Bowden Sitomer. Εντάξει, δεν έχω να πω κάτι άλλο, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Υπάρχει μια ερώτηση στο ξέρω. Ναι, και μια παρατήρηση, να κάνω εγώ την παρατήρηση. Ναι. Ευχαριστώ, κύριε Κλωπουτάκη, ήταν ιδιαίτερα κατοπιστική η ομιλία σας, με πολλές συμβουλές για τους ακτινολόγους, για την ειδικότητά μας. Καταρχήν, ήσασταν εξαιρετικός. Εντάξει, εγώ ενδοκρινολόγος, έτσι, οπότε... Λοιπόν, εγώ ήθελα να πω ότι το σημαντικό, ίσως είναι πολύ σημαντικό, οι παρατήρηση που κάνατε για το πώς πρέπει να γράφει ο ακτινολόγος στο πόρισμα. Έχω μια μικρή διαφωνία, γιατί είναι όπως αν περιγράφουμε τελικά αυτό που βλέπουμε ή αν αξιολογούμε τελικά τον ασθενή συνολικά. Αυτό λοιπόν πρέπει λίγο να καταλάβουμε πού σταματούν τα όρια του ενός και πού αρχίζουν του άλλου. Έτσι κι αλλιώς οι ενδοκρινολόγοι ξέρουν ότι η οστεοπόρωση προφανώς δεν είναι μόνο η μέτρηση οστικής πυκνότητας. Ο ακτινολόγος βέβαια εμάς μας βοηθάει αν περιγράφει σωστά αυτό που βλέπει. Δεν χρειάζεται να... Βέβαια τώρα τελευταία παίρνω εγώ και αποτελέσματα με φράξ μέσα. Ομολογώ ότι το ξανακάνω. Και τις πιο πολλές φορές είναι έτσι όπως είναι, δηλαδή απλώς δεν είναι θέμα μηχανήματος. Νομίζω ότι υπάρχει και μια ερώτηση αντίστοιχη που ρωτάει κάποια συνάδελφος που παρακολουθεί τελικά τι θα γράφουμε. Έχει οστεοπόρος, δεν έχει. Για μένα η σωστή περιγραφή, η αποτύπωση μάλλον του αποτελέσματος στις διάφορες σκελετικές θέσεις είναι πολύ σημαντική. Το αν έχει οστεοπόρος ή όχι είναι μια κλινική διάγνωση τελικά. Το είπατε και εσείς. Αν έχει κάταγμα, δεν είπα να έχει οστεοπενία. Αν έχει κάταγμα χαμηλής βίας, έχει οστεοπόρωση. Δεν μπαίνει κανένα θέμα. Αλλά αυτό δεν μπορεί να γραφτεί πάνω σε μια διάγνωση DEXA. Γιατί είναι διαφορετικό πράγμα. Είναι κλινική διάγνωση όταν υπάρχει κάταγμα. Άρα νομίζω το πιο σωστό είναι αυτό. Εμείς το έχουμε λύσει αυτό με τον κύριο Χρυσογονίδη. Μας αποτυπώνει ακριβώς αυτό που βρίσκει. Και τη μετάφραση αυτού σε κλινικό συμπέρασμα την κάνουμε πια μαζί με τον ασθενή. Αν μου επιτρέπετε ένα σχόλιο μόνο. Διαφέρει λίγο, η διαφορά λίγο είναι όταν είσαι στην πρωτοβάθμια υγεία. Όπου, τι θέλω να πω με αυτό, όπου οι παραπομπές σου δεν είναι πάντα από ενδοκρινολόγους. Μπορεί να είναι από ένα μεγάλο αριθμό κλινικών ειδικοτήτων, μεταξύ των οποίων γενικοί γιατροί ή συνάδελφοι άλλοι, οποίοι δεν μπορεί να μην έχουν ασχοληθεί σε βάθος, ας πούμε, με το κομμάτι της οστεοπυκνομετρίας, όπου εκεί εννοείται ότι η δική μας, ας πούμε, η σύσταση ή το σχόλιο έχει χαρακτήρα απλά, πώς να το πω, μίας γνώμης. Είναι απλά μία γνώμη. Την οποία από εκεί και πέρα ο κλινικός βέβαια που έχει όλο το πακέτο, όλο τον ασθενή με τα κλινικά του, με τα εργαστηριακά του, καλείται να τη δεχτεί, να την τροποποιήσει, να την απορρίψει ενδεχομένως. Απλώς επειδή αυτό τώρα είναι μια διάγνωση μιας μέτρησης και ξαναλέω, όταν ξεπερνάμε αυτό που βλέπουμε και βγάζουμε συμπεράσματα από την κλινική, ξεπερνάμε λίγο και το αποτέλεσμα αυτό. Αυτό είναι ένα δεύτερο πόρισμα που θα μπορούσαμε να συμπληρώνουμε. Δεν ξέρω, αυτό είναι δικό σας θέμα. Αν οι ακτινολόγοι πρέπει μετά να πηγαίνουν και στην κλινική εκτίμηση, γιατί το βλέπουμε αυτό και με τα υπερηχογραφήματα, με τους όζους του θυροειδή. Δηλαδή είναι τέλος πάντων ένα σύνθετο πρόβλημα, το οποίο δεν είναι τώρα. Εκείνο που θέλω επίσης να σχολιάσω ήταν ότι ήταν πάρα πολύ καλό που δείξατε πότε πρέπει να γίνεται η μέτρηση οστικής πυκνότητας και να το αντιπαραβάλλουμε με το πότε γίνεται. Έτσι δεν είναι? Δηλαδή είμαστε μια πάρα πολύ πλούσια χώρα, όπου οι γυναίκες ξεκινούν και κάνουν κάθε χρόνο μέτρηση οστικής πυκνότητας από τα 46 τους. 46, 47, 48, 49, 50. Και μου έρχονται εμένα από τους γυναικολόγους κυρίως, γιατί βέβαια οι ενδοκρινολόγοι δεν το κάνουν αυτό ποτέ,
Ο γυναικολόγος ξεκινάει με τη μαστογραφία και τη μέτρηση οστικής πυκνότητας κάθε χρόνο. Έχει δεν έχει οστεοπόρωση. Για παρακολούθηση. Τι παρακολουθεί δεν ξέρω. Πάντως έχουν κάθε χρόνο μέτρηση οστικής πυκνότητας. Είναι λοιπόν σημαντικό να ξέρουμε ότι καταρχήν κάθε χρόνο μπορεί να μην τύχουν με τα... Είναι αυτό που είπαμε, ότι δεν υπάρχει λόγος να την κάνουν, ειδικά όταν δεν υπάρχει θεραπευτική παρέμβαση, έτσι. Και υπάρχουν κάποιες συγκεκριμένες οδηγίες. Είναι πολύ βασικό λοιπόν αυτό να ακούγεται, πότε πρέπει. Και επίσης ότι θεραπευτικά, παρόλο που εσείς το είπατε πάρα πολύ καλά, ότι πρέπει να γίνεται και στις δύο θέσεις, ιδανικά και στις τρεις για μένα και στο αντιβράχιο, αλλά ας πούμε στις δύο, ο ΕΟΠΗ δικαιολογεί μία. Μία. Δεν μπορούμε να γράψουμε δεύτερη. Μία. Έχουμε πει επανειλημμένα από την ενδοκρινολογική εταιρεία, δεν μας φτάνει. Μία, θέλουμε και τις δύο. Πολλοί ακτινολόγοι, ευτυχώς για μας, αυτό τώρα δεν ξέρω πώς το έχετε λύσει μεταξύ σας, με το ένα παραπεμπτικό μας κάνουν και τις δύο. Εμένα, εγώ στο εργαστήριό μου από την πρώτη μέρα που λειτουργήσε, γίνονται και οι δύο ανατομικές θέσεις. Έτσι, με το ένα παραπεμπτικό. Ναι, αυτό λοιπόν αν γίνεται, γιατί πραγματικά είναι πάρα πολύ δύσκολο να επιλέξεις θέση. Έτσι λοιπόν, όταν εμείς δίνουμε θεραπεία, ξέρουμε ότι το αποτέλεσμα μεταβάλλεται πιο γρήγορα στην οστική μοίρα, παρόλο που μπορεί να έχει μεγαλύτερη οστική απώλεια στο ισχύο. Άρα έχουμε ένα πρόβλημα εκεί πέρα και ένα δίλημα που να μετρήσουμε στην επανεξέταση. Άρα οι δύο θέσεις είναι απαραίτητες. Ωραία, αυτά τα αυτές δικές μου παρατηρήσεις και τελειώνω εδώ. Μήπως από το chat υπάρχει κάποια ερώτηση. Υπάρχει, ναι. Αν μπορείτε κύριε Χλοκουτάκη να την απαντήσετε. Ναι. Κυρία Ιορδανίδου. Από το chat, συγγνώμη. Χα, ναι. Είναι αυτό που σχολίασα, νομίζω εγώ, ναι. Όταν με κάταγμα οι μετρήσεις δείχνουν στο πλήρι. Ναι, αυτό είναι αυτό που συζητήσαμε πριν. Τώρα... Είναι λίγο δύσκολο αυτό, εντάξει, είπαμε ότι είναι δύσκολο αυτό. Τώρα στο δεύτερο σχόλιο για το ότι η μέτρηση οστικής πυκνότητας έχει flow back πάνω από 40%. Α, αυτό δεν το κατάλαβα, το flow back, οκ. Από εδώ και πέρα το πρόγραμμα δέχεται μια τροποποίηση. Λόγω προσωπικού προβλήματος του κυρίου Τσιφοντούδη δεν μπορεί να είναι παρόν εδώ. Ευχαριστούμε κύριε Κλωτάκη για όλη την παρουσία. Οπότε αναλαμβάνει ο κύριος Πετσατώδης να συγκεράσει τις δύο ομιλίες και μετατρέπεται η ομιλία του σε διάγνωση και θεραπεία των οστεοπορωτικών καταγμάτων. Οπότε καλώ τον κύριο Πετσατώδη να ξεκινήσει τη δική του παρουσία. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Νομίζω ότι θα συνδυάσω δύο κομμάτια της ακτινολογίας, και της διάγνωσης, αλλά και της θεραπείας, όχι της οστεοπόρωσης φυσικά, αλλά των αποτελεσμάτων ενός πατάγματος της ορολογικής στήλης, το οποίο άπτω της δικιάς μας ειδικότητας. Οπότε μιλούμε για διαγνωστική και θεραπευτική προσέγγιση των σωματικών καταγμάτων. Φυσικά, στο σωματικό καταγμάτων υπάρχουν και στο ισχύο, όπως υπόθηκε και στα στήλη, το οποίο εμείς δεν έχουμε κάποια ιδιαίτερη ρόλο όσον αφορά την θεραπευτική του τουλάχιστον προσέγγιση. Οπότε, λίγα λόγια για τα συμπιεστικά σωματικά καταγράμματα, που είναι πάρα πολύ συχνά στους σωματικούς ασθενείς, είναι σημαντικό αίτιο αναπηρίας και για τον ίδιο ασθενή, αλλά και για το περιβάλλον του, επιβαρύνουν πάρα πολύ το περιβάλλον του ασθενούς. Είναι οστεοπορωτική αιτιολογία, αλλά πολλέ φορέ είναι και νεοπλασματική. Κάτι το οποίο, επειδή και ασθενεί είναι πολλέ φορέ πάνω από 60 χρονών, συνεπάγουν και τέτοιε πατήσει. Οπότε πρέπει να διαφοροδιαγνωστεί αν το κάτωγμα είναι οστεοπορωτικό ή είναι νεοπλασματικό. Το νεοπλασματικό μπορεί να είναι από μεταστάσει, που πολλαπλούν μυέλωμα, νεύμα ή κάποιο επιθετικό αιμαγγείωμα. Φυσικά υπάρχουν κατάγματα τραυματική αιτιολογία ή παλιότερα κατάγματα, τα οποία δεν πορώθηκαν σωστά και είναι αποτέλεσμα οστεολέπωση, που ασθενεί συνεχίζει και πονάει. Έχουμε κάθε χρόνο 1,4 εκατομμύρια περιπτώσεις οστεοπορωτικών καταγμάτων το έτος. Είναι φυσικά συχνότερα στις γυναίκες. Και έχει παρατηρηθεί από μελέτες ότι οι ασθενείς οι οποίοι έχουν πλημμυρία αντιμετώπιση των καταγμάτων και χαμηλότερα ποσά επιβίωση σε σχέση με τον γενικό πληθυσμό, ο οποίος δεν έχει τέτοιες παθήσεις. Επόμενο, πώς πάει. Οπότε, ένα σχόλιο. Τα κατάγματα που αφορούν την πρόσθετη κολόνα, τη μέση κολόνα ή την οπίστια κολόνα. Και ανάλογα με τον βαθμό του ελάττωση του ίσου ύψους, έχουμε ήπια παραμόρφωση ω 25%, με 3 βαθμού κατάγματα 25-40% ή μεγαλύτερο βαθμό όταν είναι πάνω από 40%.
Τα πιο πολλά συμβολικά κατάγματα αφορούν την πρόσθετη κολόνα, οπότε είναι και πιο εύκολα αντιμετωπίσιμα. Ενώ τα άλλα μπορούν να αφορούν και, και τις υπόλοιπες κολόνες του φρουρικού σώματος. Υπάρχουν διάφορες κατατάξεις. Αυτή που χρησιμοποιούμε συχνότερα είναι το κλασιφικέψιμο από την ΑΟ, την εταιρεία της συμβολικής στήλης, και είναι και πιο εύκολα χρησιμοποιούμενη όσον αφορά την κατάταξη η οποία ταιριάζει με την απεικόνηση, έτσι ώστε να δούμε μετά και ποια είναι η αντιμετώπιση των καταγμάτων. Άρα ουσιαστικά μιλάμε για κατάγματα τα οποία μπορεί να δημιουργηθούν με βάση τα οποία είναι στην κατηγορία ως Α4, ως τα εκρηκτικά κατάγματα τα οποία μπορούν να συμβούν από μια ακόμα οστεοπόρωση, είτε να τραυματικά, ενώ οι άλλες κατηγορίες καταγμάτων αφορούν και τις οπίσεις κολόνες και μπορεί να έχουμε μεγάλες παραμορφώσεις με δυτική στήλη με κακώσεις συνδέσμων, το οποίο χρειάζεται χειρουργική αντιμετώπιση φυσικά. Η κλινική εικόνα τους είναι οξύς ή χρόνιος πόνος, η ερωτωμένη κινητικότητα του ασθενούς, η αλλαγή στην καταδρομή των φορτίων της υποδυτικής στήλης, η οποία είναι πάρα πολύ σημαντική στο πώς αυτή η προβλήματα που δημιουργούν στην ασθενή. Και ακριβώς επειδή πολλά από αυτά τα κατάγματα συμβαίνουν στο ύψος και στην βολή της θωρακικής με την ασφυρική μοίρα, δημιουργείται πολλές φορές κύφωση, η οποία επιβαρύνει την πνευμονική λειτουργία του ασθενούς, το οποίο πολλές φορές αυτό είναι και η κύρια αιτία που οδηγεί σε κακή γενικότερα λειτουργία τους. Η απεικόνηση είναι πάρα πολύ σημαντική και από εκεί πρέπει να ξεκινάει ο έλεγχος ενός κατάγματος, γιατί η απεικόνηση αφορά και εμάς τους παιδικούς τεχνολόγους, γιατί ανάλογα με την απεικόνηση ξέρουμε αν μπορούμε να παρέχουμε ή όχι. Άρα είναι απόλυτα απαραίτητα για να καθοριστεί το κάταγμα που πρέπει να αντιμετωπιστεί, γιατί πολλές φορές έχουμε πολλαπλά κατάγματα, οπότε θα δούμε ποιο είναι αυτό το οποίο πονάει και ποιο είναι το πρόσφατο κάταγμα που πρέπει να αντιμετωπιστεί. Η κατάταξη του κατάγματος σε βάση της κατηγορίας που είχαμε πριν, να δούμε αν υπάρχει κεραιότητα του πίστη του τμήματος του σπονδύλου, το οποίο είναι πολύ σημαντικό, η αιτιολογία του κατάγματος, δηλαδή αν το κάταγμα είναι οστεοπορωτικό, είναι άλλη αιτία του κατάγματος, αν υπάρχουν ευρώματα μυελοπάθειας του πονδυλικού σωλήνα και να αποκλειστεί οποιαδήποτε άλλη αιτία που μπορεί να προκαλεί πόνο, όπως είναι η αρθρίτιδα των αρθρώσεων της σπονδυλικής στήλης, ο δισκογενής πόνος, η σπονδυλική στένωση ή η φλεγμονή. Το οποίο πολλέ φορέ στην κλινική εικόνα όλων αυτών μοιάζουν να είναι και με ένα κάταγμα. Η απεικόνηση περιλαμβάνει την απλή ακτινογραφία, που είναι από εκεί συνήθω ξεκινάμε, αλλά δεν επαρκεί με τίποτα για ένα κάταγμα τέτοιο. Η αξιολική τομογραφία, η μαγνητική, η οποία είναι η βάση τη απεικόνηση ουσιαστικά των σπονδυλικών κατωμάτων και των σπιτιογράφων των γνωστών. Η απλή ακτινογραφία και η αξιολική ουσιαστικά μα καθορίζουν τον βαθμό καθίζηση και ποιοι δεν έχουν πρόβλημα και την κατάταξη των των σπονδυλικών καταγμάτων. Ελέγχουμε πάρα πολύ καλά με την αξιολική και ό,τι χρησιμοποιώ πάντα πριν κάνω οποιαδήποτε επέμβαση για να ελέγχω τους αφιέρωση των σπονδύλων, αν είναι αυτή σπασμένη ή όχι. Ειδικά πρέπει να σκεφτούμε τι σπονδύλε που έχουν αγγελοκριτική σπονδυλίδα, γιατί πολλέ φορέ κάνουν τριπλό κάταγμα. Οπότε είναι σπασμένη και η οπίστια και τα αφιέρωση των σπονδύλων, οπότε πρέπει να παρέχουμε, γιατί είναι ένα σταθέ κάταγμα το οποίο θέλει χειρουργική σταθεροποίηση. Βλέπουμε αν υπάρχει αμπυλότητα στο σώμα του σπονδύλου, ώστε ενδέκρωση, όπω είναι η αστέρα του Χιούμελ. Βλέπουμε αν τυχόν υπάρχει ακοήθεια, αν οι βλάβες είναι λυτικές και κλινικές και ανάλογα τι πρέπει να κάνουμε εμείς. Και βλέπουμε πάρα πολύ καλά σε ένα κριτικό κάταγμα του σπονδύλου, αν υπάρχουν σκητικά τεμάχια προς κριτικό σωλήνα. Αυτό μας δίνει καλύτερη αξιολογία, ακόμα καλύτερη από το μαγνήτη. Εδώ πέρα βλέπουμε παραδείγματα. Αξιολογική τομογραφία, ένα κάταγμα, αυτό είναι προστολογικό του Omicron 5. Αντίστοιχα, ένα άλμα κάταγμα οστεοπορωτικό σε μια απλή ακτινογραφία. Αυτό είναι ένα αποτέλεσμα μετά από σε ένα ασθενή με πολύ μεγάλη δόση κορτιζόνης. Έκανε αστοπενία, έκανε οστεοπόρωση. Αιματολογικός ασθενής, έκανε πολλαπλά κατάγματα και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα που ελέγχουμε στο τσιμέντο μας πώς μπήκε στην σπονδυλική στήλη. Το τσιμέντο πώς μπήκε, αν υπάρχει μια μικρή διαφυγή μας, οποία καλύτερα η αξιολογική τομογραφία, ακόμα καλύτερα από το μαγνήτη. Σαν απεικόνηση. Ο μαγνήτης όμως είναι η βάση για να δούμε ποιο κάταγμα πρέπει να αντιμετωπίσουμε για μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άρα είναι απαραίτητη για όλους τους ασθενείς. Εκτιμά πάρα πολύ καλά το χρόνο του κατάγματος, ποιο είναι πρόσφατο και ποιο είναι αυτό το οποίο προκαλεί τον πόνο του ασθενούς. Η βάση της αντικόνησης του μαγνήτη είναι ουσιαστικά τρεις ακολουθίες μόνο. Τα φαίνατα δύο στήρα είναι μια γρήγορη εξέταση. Δεν χρειάζεται ούτε σκεφτικό ούτε κάτι ιδιαίτερο. Μας βοηθάει πάρα πολύ να πούμε μια διαφορετική διάγνωση ανάμεσα στην καλοήθεια και στην κακοήθεια. Εκεί παίζει φυσικά πάρα πολύ σημαντικό ρόλο και το ιστορικό του ασθενούς ή αν τυχόν υπάρχει φλεγμονή στην σπονδυλική στήλη. Θα βλέπουμε ένα παράδειγμα που και στη δημογραφία βλέπουμε τα κατάγματα σε ακολουθία. Χαμηλό σήμα είναι τα κατάγματα και μια αντίστοιχη στήρη εικόνα που βλέπουμε το οστικό είδημα των σπονδύλων, τα οποία ουσιαστικά προκαλούν και τον πόνο του ασθενούς. Αντίστοιχα παραδείγματα, πάλι στο πολιτικό κατάγματα,
βλέπουμε την κλασική παραμόρφωση, την αμφίκυλη του, του σπονδύλου. Εδώ παράδειγμα, αυτό εδώ πέρα είναι ένα παλιό κάταγμα. Βλέπουμε ότι έχει πορωθεί πλήρως. Δεν υπάρχει καθόλου σήμα στην ταφένα ακολουθία χαμηλό, ούτε στη στήρη φυσικά. Άρα αυτό είναι ένα κάταγμα το οποίο αν το δεις μέχρι τώρα, εμείς έχουμε κάταγμα. Δεν έχουμε κάταγμα όμως, είναι ένα παλιό πορωθέν κάταγμα, το οποίο δεν προκαλεί τίποτα απολύτως στην ασθενή. Άρα ουσιαστικά τα κατάγματα που δημιουργούν πρόβλημα και πόνο είναι αυτό και του όμικρον 4 εδώ πέρα, το οποίο έχουν κατηστήσει μα στη στήρα ακολουθία. Καμιά φορά ακόμα και τα φένα, μια ταφένα απλή, θα δείξω το βουλό σύνολο, μας αρκεί για να βγάλουμε την διάγνωσή μας και το τι πρέπει να κάνουμε. Εδώ είναι ένα παθολογικό κάταγμα από τα κακοίδια που βλέπουμε διαφορετικά πώς πιάνει, όχι πρόσωπο κολόνο πιάνει η οστεοπόρωση, αλλά το απίστευτο βάρος του σπονδύλου και αντίστοιχα με πέρασε καλά εικόνα, δεν τη βλέπω πολύ φωτισμού, εγκάρσια από εικόνες που βλέπουμε τη βλάβη η οποία απευθύνεται προς το σπονδυλικό κανάλι. Ουσιαστικά υπάρχουν κριτήρια τα οποία διαφοροποιούν και αυτό είναι πολύ σημαντικό για την απεικόνησή μας, αν ένα κάταγμα είναι οστεοπορωτικό ή αν ένα κάταγμα είναι κακοήθειες. Και το κύριο στοιχείο που λέμε εμείς κυρίως είναι ένα κάταγμα αυτό πέρα από το ιστορικό δομό του ασθενούς, αν έχει μια συνοδόμα ζαμαρκών μορίων ή αν πιάνει το πίστευτο στοιχείο του σπονδύλου με επέκταση στο σπονδυλικό κανάλι. Αυτά είναι όλα στοιχεία κακοήθειας και όχι οστεοπορωτικού κατάγματος, το οποίο σέβεται πάρα πολύ καλά τα όρια του σπονδύλου. Βλέπουμε στο ιστορικό κάταγμα και γύρω-γύρω υπάρχει φυσιολογικό κόκαλο. Ενώ στι κακοήθειες δεν υπάρχει το πράγμα. Υπάρχουν και άλλες ακολουθήσεις που είναι πιο σύγχρονες, όπως είναι η diffusion ή οι ακολουθήσεις όπως είναι chemical shift είναι και outface, οι οποίες ουσιαστικά μα δίνουν κάποιες ενδείξεις αν κάτι είναι κακό ή καλό. Τι οποίες εγώ προσωπικά δεν πιστεύω και απόλυτα, αλλά καλύτερα είναι το ιστορικό και οι κλασικές ακολουθήσεις που νομίζω είναι πιο σωστές. Το σπιθυρογράφημα το κρατάμε για ασθενείς οι οποίοι υπάρχουν κάποιες ασθενείς που δεν μπορούν να μπουν στο μαγλί. Και είναι, μπορεί να κοιτεί αυτοί, οπότε βλέπουμε αν υπάρχει αυξημένη πρόοδο του σπιθυρογράφημα, οπότε αυτό είναι και σημείο πρόοδο του κατάγματος και δεδομένου ότι χρειάζονται κάποια θεραπεία. Εδώ στις ειδικές υπογραφίες βλέπουμε τα κατάγματα, το πώς καθυλώνουν το ραδιοϊσότοπο. Άρα, όπως δούμε, είναι καθοριστικός ο ρόλος της απεικόνησης του μαγνήτη ή του σπιθυρογραφήματος για το τι ακριβώς θα κάνουμε. Άρα, το είδημα ουσιαστικά στο μαγνήτη είναι αυτό που καθορίζει τα επίπεδα που θα πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Όπως και πριν σας έδειξα, εδώ πέρα υπάρχει ένα κάταγμα, το οποίο άλλος θα το δει, αλλά τελικά ο πόδος που πάσχει δεν είναι αυτός, αλλά είναι από κάτω, ο οποίος προκαλεί το είδημα και το προβλήμα στον ασθενή. Κλασική οστεοπόρωση, αφήκηση παγώση των δήλων, ο ασθενής πονάει, θωρακική μοίρα και ο πόδος αυτός παρόλο που δεν φαίνεται να έχει ελαττωθεί το ύψος μια απλή ακτινογραφία, δεν θα το έβλεπε. Στο μαγνήτη είναι αυτό που προκαλεί το πρόβλημα. Άρα, κατά τη γνώμη μου, ο μαγνήτης είναι απαραίτητος, γιατί μπορεί να βρούμε πρώτα παραπάνω σπονδύλες από αυτούς που φέρουν σε μια απλή ακτινογραφία και να μας εντοπίσει ακριβώς και το σημείο στο επίπεδο που πρέπει να αντιμετωπίσουμε. Επίσης, δεν θα είπαμε να δούμε και όλα τα υπόλοιπα στοιχεία. Η θεραπεία των καταγμάτων. Καταγμάτων και οστεοπόρωση συνεχίζει να υπάρχει. Αυτό είναι άλλη ειδικότητα για την αντιμετώπιση. Εμείς μιλάμε απλώς για την αντιμετώπιση του συμπτώματος του κατάγματος και της θεραπείας του σπονδύλου. Είναι συντηρητική, που πιο πολλοί ασθενείς τελικά από ό,τι πρέπει η δική μας εμπειρία προσπαθούν να πάνε τουλάχιστον όσο κάτι διάστημα συντηρητικά. Είναι η σπονδυλοπλαστική και η φυπλαστική και τα σπονδυλικά εφοδέρματα και η χειρουργική αποκατάσταση σε πιο βαριές περιπτώσεις που υπάρχει σπονδυλική αστάθεια, α πούμε, σε αυτό το κάτω. Υπάρχουν μελέτες πολύ σημαντικές, όπως αυτή του Λιβέρτος 3, η οποία είδαμε στους ασθενείς με συντηρητική αντιμετώπιση πώς πάνε. Και οι μισοί θα πάνε καλά, συνήθως το πρώτο τρίμηνο ήδη θα αρχίσουν να βελτιώνονται σημαντικά και βλέπουμε την πτώση των βασκών και συνεχίζουν να ελαττώνονται ελαφρώς μέχρι τους 12 μήνες, κύριε αυτός δηλαδή μέχρι τους 3 μήνες. Αλλά οι μισοί από τους ασθενείς αυτούς, ίσως αυτή είναι η καλύτερη για τη δική μας αντιμετώπιση, συνεχίζουν να, παρόλο που πηγαίνουν συντηρητικά, να συνεχίζουν να πονάνε. Και αυτό δημιουργεί μεγάλο πρόβλημα, γιατί αν σκεφτούμε την πονάνε επιβαρημένες ταινίες, είναι καθυλωμένοι στο κρεβάτι, έχουν πολλά ισχυρά αναλυτικά με άλλα προβλήματα, δεν μπορούν να κινηθούν γρήγορα. Οπότε, τουλάχιστον οι μισούς ασθενείς, η συντηρητική αντιμετώπιση αποδεικνύει τελικά ότι είναι πλημελής όσον αφορά τον πόνο. Εμάς, ουσιαστικά, η μέθοδο μας κοινότητα 1984 όταν πραγματοποιείται η πρώτη σπονδυλοπλαστική για τη μετώπιση του μαγιού μας υποκείμενου και από αυτή τη στιγμή, ουσιαστικά, όλη αυτή η λογική από ακτινολόγου ξεκινάει για αυτές τις μήνυμα τεχνικές όσον αφορά τα σπονδυλικά κατάγματα. Η σπονδυλοπλαστική που εμείς του δίνουμε τουλάχιστον στο νοσοκομείο κατά κύριο λόγο είναι ελάχιστα παρεμβατική μέθοδος έγχυσης ένα σπόνδυλο που έχει υποστεί κάταγμα και οποιοδήποτε κατάγματος. Και σκοπός είναι διπλός, η στήριξη του σπονδύλου για να μην υποστεί κι άλλο κάταγμα και η ελάχιστη του πόνου του ασθενού με την γρήγορη κινητοποίησή του. Και όλες οι επεμβάσεις λοιπόν οδηγούνται με τοπική αναισθησία. Δηλαδή, ο ασθενής μπαίνει το πρωί,
ξεπλώνει κάποιο τόρο και τα μπορεί να πάει σπίτι του. Ούτε χρειάζεται περισσότερο νοσοκομεία, ούτε αναισθησία, κάτι παραπάνω, μια τοπική αναισθησία, τίποτα παραπάνω. Ενδείξαμε ότι είναι το επώδυνα στα πολιτικά κατάγματα, το οποίο είναι ανθεκτικά στην συντηρητική αγωγή. Λίγο τα περιμένουμε και αν δούμε ότι η δικιά μου άποψη ότι δεν είναι υποχωρείται και καλό είναι να παρεμβαίνουμε. Μπορούμε να το πλήσουμε κατάγματα ως 4 μήνες και όχι παλιότερα, γιατί είναι μια χρόνια κατάσταση. Έχουμε ενδείξει το κριτικό αιμαγείο μας πονδύλου, το οποίο είναι διαφορετική κατάσταση, και τις μεταστάσεις φυσικά, την οστεονέκρωση πονδύλου, ή σε χρόνια κατάγματα, τα οποία δεν έχουν γίνει συνένωσή είδους. Η προσεγγίση μας είναι στην οσφυγική μοίρα μέσα από τα σαφιά του σπονδύλου, στη θωρακική ανάμεσα πλευρά και στο σπόνδυλο, αντίστοιχες όλα θα γίνουν υποακτοροσκοπικό έλεγχο, έτσι ώστε να το προσεγγίσουμε τα σώματα του σπονδύλου. Στην αυχιακή μοίρα, όταν είναι Α1 και Α2, γίνεται μέσα από το στόμα η προσέγγιση του σπονδύλου, κάτι που προσωπικά μπορεί να έχω εμπειρία. Σε πιο κάτω επίπεδα όμως, μπορεί να γίνει κανονικά με διπλή καθοδήγηση εξωτικού και αρτινοσκοπικού μηχανήματος μέσα από τους αυτιάνους σπονδύλου με την οπίστρια προσβέλαση. Εδώ πέρα ένα κλασικό παράδειγμα της μυθυλοπλαστικής, το συμβολικό κάταγμα μέσα από τον αυτιάνους σπονδύλου, προσέγγιση μυθυλών της μυθυλοπλαστικής και έγχυση μετά τη σημέντου και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Ουσιαστικά προσπαθούμε να γεμίσουμε το πρώτο 1/3 του σπονδύλου, το οποίο δέχεται όλη την πίεση της σπονδυλικής στήλης, από πάνω ως κάτω και όσο μπορούμε από το κέντρο σπονδύλου από δεξιά ως αριστερά, έτσι ώστε να αποτύχουμε την υπέρνηση σταθεροποίηση του σπονδύλου. Αντίστοιχες εικόνες από τον εξωτερικό του μαράγου, όπως για να καταλάβουμε περισσότερο το πούμε, πώς μπαίνουμε ακριβώς μέσα από τον αυτιένα, φτάνουμε στο σώμα του σπονδύλου και εκτείνουμε το σημέντο. Ενδείξεις είναι ελάχιστες, μόνο αν είναι το κάταγμα είναι ασταθές. Αν είναι τα κατάγματα της πολιτικά συντοματικά, δεν πάμε να φτιάξουμε μια στολική στήλη χωρίς λόγο αν πονάει ο ασθενής. Κανένα. Ούτε είναι προφυλακτική θεραπεία για την οστεοπόρωση, για την καψίδα οστεοπόρωση, έτσι να γυρίζουμε τις ενέργειες της πολιτικής στήλης. Αντιμετωπίζουμε μόνο τα συντοματικά κατάγματα. Κατάγματα που έχουν πριν πιο βαριά που έχουν προλογίσει με ομολογία δεν είναι στις ενδείξεις. Η εμπειρική μας λίμωξη φυσικά είναι απόλυτη αντένδειξη. Η ίδια φόρμα είναι βαθιές πήξεις ή αν υπάρχει εικόνα αλλεργία στο τσιμέντο. Απλώς τονίζω ότι πολλά έχουμε δει και ειδικά ιδιωτικά ότι κάνουμε μόνο τα κατάγματα που έχουν κλινική σημασία. Δεν κάνουμε ό,τι μας έρθει. Εδώ είναι ένα παράδειγμα στην ίσο που ασχολούσε στο βιωτικά κατάγματα. Αυτή είναι η θεωρητικό αποτέλεσμα την αξιολογική τομογραφία. Αυτή είναι οι δύο σπόδια που αντιμετωπίστηκαν και το ιερό. Γιατί σημαντική στιγμή είναι και το ιερό, το οποίο πολλές φορές και αυτό υφίσταται κατάγματα. Οπότε η οπλαστική είναι επίσης μια καλή μέθοδος για αντιμετώπιση του πόνου στην ίδια ασθένεια. Αντίστοιχα, σε εκείνη που απλούν διάλογμα, βλέπουμε εδώ πέρα ένα vertebral πλάνα και πώς γέμισε με τσιμέντο ο σπόνδυλος και έτσι ώστε να συνεχιστεί όσο μπορεί και να περάσει ο πόνος του ασθενούς. Και φυσικά στη μεταστατική νόσο, που δεν είναι εδώ το αλλά είναι κομμάτι του δικό μας, ας πούμε, πάλι παθολογικό κάταγμα και η πλήρωση της κοινότητας της μετάστασης με τσιμέντο. Εδώ βλέπουμε ένα παλιό συμβολικό κάταγμα, το οποίο όμως δεν κόλλησε ποτέ. Οπότε θα πρέπει να βάλουμε εμείς και να γεμίσουμε με τσιμέντο την κοιλότητα η οποία υπάρχει εκεί πέρα, έτσι ώστε να προκαλέσουμε την πλέον τη συνένωση του σπονδύλου, έτσι ώστε η σωστή να σταματήσει να πονάει. Γιατί μια κοιλότητα δεν πρόκειται ποτέ να γεμίσει με κανέναν άλλο τρόπο, πέρα από το να μπορέσει να μπει μέσα και να γεμίσει με τσιμέντο. Οι επιπλοκές βιογραφικά αναφέρονται μεγάλα ποσοστά και κυρίως αφορούν τη διαφυγή τσιμέντου. Εμείς πλέον βλέπουμε ελάχιστη διαφυγή τσιμέντου. Ίσως επειδή οι πιο πολλές μελέτες έχουν γίνει από χειρουργούς στα χειρουργία με ένα απλό οσιάν το οποίο χρησιμοποιούμε στον αγιογράφο, που χρησιμοποιούμε εμεί στην πολύ ψηλή ευκρίνεια και τα τσιμέντα πλέον και τα δικά μα είναι πολύ καλύτερα από αυτά που είχαμε μέχρι τότε. Βλέπουμε ελάχιστε διαφυγέ. Οι διαφυγέ αφορούν κυρίω το δίσκο γύρω-γύρω από το σπόνδο, που είναι τελείω κλινικά ασήμαντε. Σπανίω θα δούμε πνευμονικέ εμβολέ που περιγράφονται με αυτό το είναι το μεγάλο ποσοστά. Εδώ πέρα παράδειγμα πνευμονική εμβολή. Βλέπουμε το τσιμέντο το οποίο είναι μέσα κανονικά στην. Αλλά ακόμα και αυτά είναι κλινικά ασυμπτωματικά. Δεν έχουμε δει ποτέ από κάποια διαφυγή να έχει ο ασθενής κάποιο πρόβλημα. Το μπορεί φυσικά οι επιπλοκές αυξάνονται στους καρκινοπαθείς με τους που είναι ογκολογικοί ασθενείς και υπάρχουν λύσεις πολλές φορές του πίστιου πείματος του σπονδύλου, οπότε υπάρχει κίνδυνο διαφυγής προς το κανάλι. Κάτι το οποίο προσέχουμε φυσικά τη διάρκεια της έγκυσης. Η κυφοπλαστική είναι μια εξέλιξη μεταπλαστικής. Εμείς προσωπικά δεν τη χρησιμοποιούμε γιατί και το κόστος αυξάνει και δεν προκαλεί κάτι περισσότερο στον ασθενή. Και χρησιμοποιείται κατά τη γνώμη μου μόνο σε οξύ καταστάσει σε κατάγματα 7 με 10 ημερών, όπου πρέπει πραγματικά να σηκώσει το σπόνδυλο και είναι οι μόνοι σπόνδυλοι που μπορούν να σηκωθούν είναι αυτοί που είναι πάρα πολύ φρέσκοι. Και προσπαθούν να φτιάξουμε και να έχουν πολύ μεγάλη κυφωτική παραμόρφωση. Είναι ουσιαστικά αντίστοιχη λογική με την
με την ασφαλή πλαστική. Απλώς γίνεται η προσέγγιση μέσα από δύο αφιένες. Υπάρχουν δύο μπαλόνια τα οποία φουσκώνονται μέσα στους πόντους. Δημιουργούν ουσιαστικά μια κοινότητα και μέσα στην κοινότητα εκείνη γεμίζεται μετά συνέχεια με τσιμέντο. Εδώ είναι ένα παράδειγμα. Πως από δύο αφιένες προσεγγίζει το σπόμιλο, φουσκώνουν τα μπαλόνια και συνήθως η κοινότητα φουσκώνεται με τσιμέντο. Εμφυτεύοντα το σπονδύλο, ήθελαν να λύσουν ένα πρόβλημα το οποίο δημιουργεί η ίδια και η πλαστική. Γιατί όταν ξεφουσκώνουμε τα μπαλόνια στην πλαστική, ο σπόμιλο ανακάθεται πιο πολλέ φορέ. Οπότε τα εμφυτεύοντα έχουν να δημιουργήσουν μια μόνιμη διατήρηση του κρατημένου του σπονδύλου. Και φυσικά πάλι είναι μόνο οι οξεία κατάγματα, κατά τη γνώμη μου, μέχρι 7-10 μέρες το πολύ. Άρα, όλο αυτό το μεσοπολιτικό πληθυσμό δεν τον αφορά αυτό το κομμάτι. Και υπάρχουν διάφορα εμφυτεύματα, όπως είναι τα στεντ, αυτά που είναι σαν χρύδι, τα σπήρες, οι οποίες γεμίζονται και οι οποίες πάνε μέσα, αναπτύσσονται, κάνουν ριστό το ύψος της σπονδύλου και συνέχεια αυτό πληρούνται με τσιμέντο. Εδώ έχουμε ένα παράδειγμα με στεντ το οποίο το χειρίζεται στο σπόδιλο, διπλή διαφορετική προσέγγιση, το στεντ το οποίο φουσκώνει και συνέχεια πληρούνται με τσιμέντο. Απλώς μένει μόνιμα μέσα, αντίθετα και διατηρεί μόνιμα το ύψος σπονδύλου. Φυσικά ένα ασθενής ο οποίος ήταν 40 χρονών και ήταν ατύχημα από σκία, ας πούμε. Δεν είναι, δεν είχαμε εμείς ιδιωτικό κάταγμα. Πάντως, ας πούμε, και γύρω στο 2010, οι ενδοκρινολόγοι του ξέρουν πιο καλά, εμφανίστηκαν διάφορες μελέτες, οι οποίες είπαν ότι είτε σπονδυλοπλαστική είτε πλασίβο, ίδιο πράγμα. Το οποίο ήταν και εμάς μας καθήλωσε, γιατί βλέπουμε τις ασθενείς μας να σηκώνονται την επόμενη μέρα και να λένε ότι ξαφνικά δεν πονάμε. Και λέμε πώς γίνεται το ίδιο πράγμα. Πλασίβο και σπονδυλοπλαστική, ας πούμε. Και ουσιαστικά ήταν μελέτες, οι οποίες δεν είχαν πληρώσει όλα τα κριτήρια ελέγχου. Δηλαδή, χρησιμοποιούσαν όλες τις μαγνήτη για το ποια κατάγματα πρέπει να εντοπιστούν και πολλές φορές χρησιμοποιούσαν και κατάγματα τα οποία ήταν ενός έτους, 1,5 έτους. Οπότε άρχισαν να φτιάχνονται μελέτες. Ουσιαστικά για να απαντήσουν στις μελέτες αυτές, όπου συγκρίθηκε η σπονδυλοπλαστική με πλασίβο μεθόδους και φέρνει ότι τουλάχιστον για τις πρώτες τα κατάγματα πρώτων 6 εβδομάδων, πρώτου μήνα, τα οποία αφού λίγο δεν αποκτήσουν θεραπεία, πηγαίνει στην ουσιαστική, φαίνεται πολύ καλύτερα αποτελέσματα όσον αφορά τον πόνο και τη σταθεροποίηση του ασθενούς. Αυτή είναι πολύ μεγάλη μελέτη που η οποία τα πέδισε το πράγμα τη σχέση του πλασίβο. Υπάρχουν και μελέτες, ακόμα μια Ιβέρτος 2, οι οποίες είναι δεδομένες από το 2016 στο Lancet, αυτή είναι το 2010 στο Lancet, οι οποίες μας δείχνουν ότι υπερέχει η σπονδυλοπλαστική έναντι τη συντηρητική θεραπεία στην αντιμετώπιση του πόνου και στο πόσο γρήγορα πέφτει ο πόνος στους ασθενούς. Και επειδή και επίσης υπήρχε μια μεγάλη φιλολογία ότι δημιουργούμε κάνοντας ένα σπόνδυλο κατάγματα σε άλλους σπονδύλους, υπήρχε πάρα πολύ μεγάλη συζήτηση. Αυτή είναι δημοσιευμένη στο δικό μας περιοδικό το 2017-2018, νομίζω. Όπου αποδείχθηκε ότι η Βέρτος 2-4 μελέτη, η οποία αποδεικνύει ότι δεν προκαλεί η σπονδυλοπλαστική νέα κατάγματα σε σταθεροποιεί το συγκεκριμένο σπόνδυλο και δεν δημιουργεί πρόβλημα εξτρά στη σπονδυλική στήλη. Γιατί ουσιαστικά κάπου το 2010 πήγε να αλλάξει το παιχνίδι ότι δεν χρειάζονται πάντα συντηρητικά και βλέπουμε συνεχώς ανθρώπους οι οποίοι είναι καθυλωμένοι στο κρεβάτι, δεν σηκώνονται, πάνε συντηρητικά χωρίς και επιβαρύνουν και τον εαυτό τους και το περιβάλλον τους. Γύρω δεν θα μπορούσαν να σηκωθούν από την επόμενη μέρα κατευθείαν. Άρα τα αποτελέσματα είναι τρεις μελέτες σημαντικές οι οποίες έρχονται να απαντήσουν ουσιαστικά στις μελέτες αυτές του 2010, οι οποίες πήγαν να αλλάξουν ουσιαστικά το παιχνίδι. Όπου ουσιαστικά μιλάμε για σημαντική ελάττωση του πόνου σε κριτικά του πληθυσμού χωρίς θεραπεία σε κατάγματα 6 εβδομάδες, το υπάρχει το σημαντικό το όριο των 6 εβδομάδων, και ότι δεν προκαλούν ουσιαστικά νέα κατάγματα και αποτρέπει την περαιτέρω ελάττωση του φυσικά του σπονδυλίου, ο οποίο φτιάχνεται. Και ακριβώς και από τα δικά μας guidelines της δικιά μας εταιρείας, δείχνει ότι υπάρχει πολύ σημαντική αντιμετώπιση του πόνου όσον αφορά τα σκεπολογικά τα κράματα στο 90%, και φυσικά στις καγκοήτες είναι λιγότερο, αλλά επίσης πολύ σημαντικό. Επίσης, οι ασθενείς αυτοί κινητοποιούνται πολύ πιο γρήγορα, έχουν πολύ καλύτερη κινητικότητα των ασθενών και πολύ λιγότερα παυσίπονα τα οποία παίρνουν εφόσον ο πόνος αντιμετωπίζεται άμεσα. Ας συμπερασματικά, ο πλήρης αντικοριστικός έλεγχος, η εκτίμηση ενός κατάγματος του διοικητής είναι υπεραπαραίτητος, γιατί η κατάλληλη επιλογή των ασθενών για θεραπεία είναι το πιο σημαντικό για να έχουμε καλά αποτελέσματα. Σε συνεργασία φυσικά με όλες τις άλλες ειδικότητες για να επιλέξουν ποιες ταινίες θα επιθυμηθούν από τη διαδικασία. Η οποία είναι μια διαδικασία που είναι απλή και με ελάχιστες δοκιμές ουσιαστικά. Εξαιρετικά βιβλιογραφικά αποτελέσματα και το λέμε και εμείς στην καθημερινή πράξη σε κατάγματα φρέσκα έως 6 εβδομάδες. Η σπονδυλοπλαστική δεν είναι βοριέστερη ούτε στην πλαστική ούτε άλλων μεθόδων, άρα δεν χρειάζεται να είμαστε πιο ακριβές με φόρμους. Η σπονδυλοπλαστική αρκεί
και οι κυφοπλαστικοί εμφυτεύματα μόνο σε οξία κατάγματα, το οποίο δεν αφορά στο συγκεκριμένο πληθυσμό των οστεοπαιδευτών. Ευχαριστώ πολύ. Κύριε Βυσσαντώνη, ευχαριστούμε πολύ. Ήταν ένα γρήγορο πέρασμα, αλλά πολύ πληκτικό. Υπάρχει κάποια ερώτηση από τους παρόντες ή από το κρατήριο, το διαδικτυακό? Εγώ μια παρατήρηση να κάνω, έτσι, πιο πολύ ειλικρινά, οι ακτινολόγοι από πότε έχουν μπει σε αυτή τη διαδικασία, γιατί μέχρι τώρα ξέραμε ορθοπαιδικούς και... Από πάντα. Από πάντα. Πολλά εμείς το ανακαλύψαμε. Επειδή εμείς πολλές φορές τα συνέδρια συζητάμε και βέβαια επειδή στο οστεοπόρος οι ορθοπαιδικοί θεωρούν ότι είναι δικό τους κομμάτι, που είναι, εδώ τώρα έρχομαι για να τελειώσω όπως ξεκίνησα. Η ορθοπαιδική είναι χειρουργή, άρα δεν έχουν εκπαιδευτεί ποτέ στην οστεοπόρωση. Η οστεοπόρωση είναι μεταβολική νόσο των οστών. Ξέρουμε όμως το κάταγμα. Εντάξει, οπότε εννοείται ότι όταν θα προκύψει κάταγμα, ο ασθενής πηγαίνει στον ορθοπαιδικό. Είχα πάντα την εντύπωση, εντάξει, η κουβέντα για την κυφοπλαστική και για την σπονδυλοπλαστική γίνεται πάντα και όλες αυτές οι αντιρρήσεις για το αν προκαλούνται νέα κατάγματα κυρίως. Πραγματικά και εμείς ταρακουνηθήκαμε για ένα διάστημα. Και τώρα αρχίζει λίγο η βιβλιογραφία πάλι να επανέρχεται. Έχει και τουλάχιστον να λέει ότι αν επιλέξουμε σωστά τον ασθενή, δεν κινδυνεύουμε. Αλλά αλήθεια, εγώ πιστεύω ότι αυτό κάνουμε μόνο ορθοπαιδική και όχι ακτινολόγοι. Πρέπει να ξεκαθαρίσουμε δύο-τρία πράγματα. Ναι. Ναι. Πρώτον. Βεβαίως, ναι. Πρώτον. Οι ορθοπαιδικοί κυρίως κάνουν κυφοπλαστική. Ναι. Την αναπτύξαν αυτή τη μέθοδο. Και να εμπιστεύονται καλύτερα, αυτοί μαθαίνει ο ένας τον άλλο. Η κυφοπλαστική, ενώ είναι πιο πολλά τα έξοδα, στην ουσία δεν προσφέρει τίποτα, γιατί το να φουσκώσεις με ένα μπαλόνι ένα οστεοπολιτικό χώρο, ο οποίος έχει τόσα πολλά κενά, για να δημιουργήσεις κενό για το τσιμένο, είναι, δεν θα πω βλακώδες, αλλά νομίζω ότι δεν χρειάζεται. Ο χώρος υπάρχει. Το να πάρεις ένα οστεοπολιτικό σπόνδυλο, ο οποίος έχει κάτσει, να πιστέψεις ότι η λεπτή πλάκα που έχει μείνει πάνω και κάτω θα σηκωθεί και θα μείνει σηκωμένη. Και αυτό είναι βάζει νερά από παντού. Τρίτον, το κάνουν στο χειρουργείο με γενική αναισθησία. Ο ασθενής θα φύγει την άλλη μέρα τον νωρίτερο. Τέταρτον, πάμε τώρα σε εμάς. Εμείς θέλουμε τοπική αναισθησία, day case όπως λέει ο Βαγγέλης, σε 4 ώρες μετά ξεκούρασε, σηκώνεται, περπατάει και φεύγει. Προσπάθησαν με διάφορες μελέτες να αποδείξουν ότι η δική μας μέθοδος είναι λιγότερο ασφαλής ή αποτελεσματική. Δεν τα κατάφεραν. Νομίζω σιγά σιγά η αυτοκρατορία αντεπιτίθεται. Νομίζω ναι, γιατί. Ναι. Και είναι θέμα του παραπέμοντος. Αν ο παραπέμοντας θέλει γρήγορη αντιμετώπιση σε καλύτερες συνθήκες απεικόνησης, διαθεσιμότητας των ανθρώπων που ξέρουν τη μέθοδο. Σωστό, είναι και αυτό. Είναι πολλές φορές και πώς δομείται ένα νοσοκομείο. Εμείς που έχουμε αιματολογική κλινική, που έχουμε πολλές εστεμπορές και κατάγματα λόγω κάποιες εμπορίτες, αλλά και λόγω της κορτιζόζης. Σωστά. Το άμεσο προβάσιο είμαστε εμείς, οπότε κάνουμε στο πρόβλημα. Αυτό είναι θέμα και διαθεσιμότητας. Είναι θέμα πώς προσεγγίζεις τον ασθενή, η κατάλληλη επιλογή του ασθενούς, τι θα κάνεις. Και εγώ νομίζω ότι και το μηχάνημά μας είναι πολύ εξαπολύτη. Άλλο ένα σιάν του χειρουργείου. Δεν βλέπουν τίποτα. Ένα επιχείρημα που είχαν πάντα οι χειρουργοί είναι ότι επειδή έχουν τον αισιολόγο, την ώρα που θα κάνουν την αίσθηση τσιμέντου, δημιουργούν μία αύξηση των πιέσεων στην κοιλιά για να μην μπει το τσιμέντο μέσα σε φλέβες. Okay. Αυτό συμβαίνει πότε? Όταν δεν έχεις τη διακριτική ικανότητα από το μηχάνημά σου να δεις ότι το τσιμέντο φεύγει εκτός σπονδύλου. Εμείς περιέχουμε σε αυτό και με το που θα το δεις αυτό, κάνεις μια υποπίεση και τραβάς πίσω το τσιμέντο. Λοιπόν, υπάρχουν επιχειρήματα για να δείξω. Μέχρι τώρα δεν τα κάνανε. Συγγνώμη δηλαδή, τώρα για να μην μας αδικήσετε. Κύριε καθηγητή, μέχρι τώρα δεν είχαμε τη δυνατότητα να το κάνουμε αυτό έτσι κι αλλιώς. Τώρα μας πείτε ότι έχουμε τη δυνατότητα να το τώρα κάνουμε. Τώρα δεν έχετε άλλο. Εμείς θα σας στείλουμε την επόμενη μέρα. Κύριε Κούτσο, έχει κάτι να σχολιάσω? Όχι, νομίζω ότι... Πάντως, νομίζω σημαντικό είναι να... Οι ασθενείς να σηκωθούν γρήγορα, νομίζω. Είχαμε περιβάλλον, βλέπουμε κάποιον πάση συντηρητικά. Άμα βρούμε ότι 2-3 θα μας συνεχίζει και δεν βελτιώνεται, καλό είναι να γίνει μια παρέμβαση.
Και το πιο σημαντικό επίσης είναι να κάνει κανείς καλή επιλογή του σε ποιον ασθενή θα εφαρμόσει ποια μέθοδο και σε ποια χρονική στιγμή σε σχέση με το πότε έγινε το κάτω. Πολλοί ασθενείς είναι τελείως φύτα, ας πούμε, και θέλουν να συμφίσουν τα δηλώτες και αυτά. Υπάρχει... Υπάρχει μια άλλη μελέτη που αποδεικνύει ότι η μη αντιμετώπιση τέτοιων καταγμάτων σπονδυλικής στήλης αυξάνει την θνητότητα. Ο γράφος πρώτο τέτοιο, γιατί επιβαρύνει το πνεύμα μας όλα. Τα πάντα επιβαρύνονται και η κινητικότητα του ασθενή επιβαρύνεται. Δηλαδή, όταν ένας ξαπλωμένος ασθενής θα το πάω συντηρητικά για κάτι τρεις μήνες στο κρεβάτι, θα πάθει τη θρόμβωση, τη πνευμονική εμβολή. Θα έχει μια δυσκινησία γενικά μετά, άντε να ξανασηκωθεί, θα έχει φυσικοθεραπεία. Πήγε τρεις εβδομάδες και δεν περνάει ο πόνος κατευθείαν. Ούτε χειρουργία, ούτε αναισθησίες. Α πούμε και γενική αναισθησία και αυτή διάφορα προβλήματα σε αυτούς τους ασθενείς που είναι πολύ επιβαρημένοι. Άρα προσπαθούμε να την αποφύγουμε. Ωραία. Εάν τα καλύψαμε όλα, νομίζω να κλείσουμε γιατί θα μας κλειδώσουν μέσα. Σας ευχαριστούμε όλους πάρα πολύ, κύριε Ξεγονίδη, κύριε Μητσοτάκη, κύριε Παπαναστασίου, κύριε Κότσα, τον κύριο Γραμπουτάκη από το σπίτι του, κύριε Αστρινίδη για τεχνική υποστήριξη, τους λίγους εδώ συμπαραστάτες μας αυτή την καθυστερημένη ώρα. Και να σας ξαναδούμε την άλλη Τετάρτη σε καλύτερη ώρα με άλλο θέμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια και στα μαθήματα.